Μετά από αίτημα της Ελλάσσονος Αντιπολίτευσης, επικεφαλής της οποίας είναι ο κύριος Φαντός, είχε ζητήσει να κάνει κάποιες προτάσεις στο Δημοτικό Συμβούλιο και αυτή τη στιγμή ορίστε προτάσεις για την παιδεία. Είναι της περιοχής μας, όχι γενικά της Ελλάδος. Της Ελλάδος είναι το Κοινοβούλιο. Της Ελλάδος είναι το Κοινοβούλιο. Αλλά μιλάμε συγκεκριμένα πράγματα για την παιδεία της Κηφισιάς. Λοιπόν, ο κύριος Φαντός έχει το λόγο. Θα διαβάσω μόλις κάνει την εισήγηση, θα διαβάσω και τις... Ναι. Καταρχήν, πριν διαβάσω και εγώ την εισήγηση, θα ήθελα να πω δύο κουβέντες σε σχέση με την όλη διαδικασία. Το θέμα αυτό έχει τεθεί για συζήτηση από τις αρχές του Οκτώβρη. Ζητήσαμε έγκαιρα να δοθούν από τους Δημοτικούς Συμβούλους που είναι υπεύθυνοι για αυτά τα θέματα να μας δοθεί ενημέρωση. Είναι χαρακτηριστικό ότι ο κύριος Αυλίτης, που είναι υπεύθυνος για τους παιδικούς σταθμούς, καθυστέρησε τουλάχιστον μία εβδομάδα για να μας απαντήσει σε ένα mail που του στείλαμε. Και εμείς θεωρούμε ότι είναι και αυτό ένα δείγμα του πόσο καλή εικόνα υπάρχει για την κατάσταση στο Δήμο από πλευράς διοίκησης. Και, εν πάση περιπτώσει, ότι τα πράγματα έχουν αφαιθεί κατά κύριο λόγο στους συλλόγους γονέων. Γι' αυτό οι σύλλογοι γονέων έχουν τέτοιες συνδρομές, 50 και 60 ευρώ. Ο τζίρος που μαζεύεται στους συλλόγους των γονέων είναι τέτοιος. Παρακαλώ λίγο ησυχία. Τις ανάγκες που δεν καλύπτει ο Δήμος όπως θα έπρεπε. Και μπαίνω στην εισήγηση. Πριν μπείτε στην εισήγηση, κύριε Σφαντέ, καλό θα είναι να ενημερωθείτε για το εξής θέμα, ότι η διοίκηση δεν έχει αυτοματοποιηθεί τόσο πολύ που με ένα κουμπί να βγαίνει αυτομάτως η πληροφορία. Όταν ζητάμε κάποια στοιχεία, οπωσδήποτε θα πρέπει να συλλεχθούν και τα στοιχεία αυτά για να σας αποδοθεί. Δεν ζητήσαμε αυτόματη απάντηση. Εν πάση περιπτώσει, απαντώ. Ναι. Και εγώ σας λέω ότι δεν ζητήσαμε αυτόματη απάντηση. Αντίστοιχα, υπήρχε για... Προχωρήστε. Και σε άλλους Δημοτικούς Συμβούλους. Ναι, δεν χρειάζεται να κάνουμε διάλογο. Απλά και μόνο σας απαντώ, οπότε μπαίνετε στην εισήγησή σας. Λοιπόν, τώρα, για τους δημοτικούς παιδικούς σταθμούς. Κάθε χρονιά χιλιάδες νέες μητέρες και ζευγάρια αγωνιούν στην προσπάθειά τους να εξασφαλίσουν την πολυπόθητη θέση στους παιδικούς βρεφικούς σταθμούς, αφού η ανεργία, η ανασφάλεια, τα χαράτσια και η επίθεση στο εισόδημα των εργαζομένων κάνουν αδύνατο το κόστος του ιδιωτικού σταθμού. Να έχουμε υπόψη μας ότι για άλλη μια φορά αυτή η εισήγηση δεν στάλθηκε στους Δημοτικούς Συμβούλους όπως θα έπρεπε, όπως στάλθηκαν οι υπόλοιπες εισηγήσεις για αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο. Θα έπρεπε οι Δημοτικοί Συμβούλοι να ανατρέξουν στην αποστολή των εισηγήσεων του προηγούμενου Δημοτικού Συμβουλίου για να έχουν την εισήγηση. Εν πάση περιπτώσει, συνεχίζω. Αλλά ακόμα κι αν κάποιοι είναι τυχεροί και εγκριθεί η αίτησή τους, τα προβλήματα δεν σταματούν. Η συνεχής υποχρηματοδότηση των παιδικών σταθμών, χρόνο με το χρόνο, με το άλοθη της οικονομικής κρίσης, οδηγεί στην υποβάθμιση του εκπαιδευτικού έργου, την κατάργηση των εργασιακών δικαιωμάτων του εκπαιδευτικού και διοικητικού προσωπικού, της ιδιωτικοποίησης και την οικονομική αφέμαξη των λαϊκών οικογενειών. Κτίρια κατάλληλα, χωρίς προάβλια, ασυντήρητα, χωρίς ελέγχους αντισεισμικής προστασίας και πυρασφάλειας. Τροφεία, των οποίων το ύψος είναι κλιμακούμενο του εισοδήματος γονέων, προσωπικό που προσλαμβάνεται με δίμηνες, τετράμηνες, οχτάμηνες συμβάσεις, ενώ το μόνιμο προσωπικό συνεχώς περιορίζεται σε βάρος της φροντίδας των παιδιών, που από παιδαγωγική σκοπιά πρέπει να αναλαμβάνεται από τα ίδια άτομα. Δεν είναι λίγες περιπτώσεις που περικόπτεται η εισήτηση των παιδιών για τη μείωση του κόστους. Το βάρος για την αγορά των αναλωσίμων, που είναι απαραίτητα για τη δημιουργική απασχόληση των παιδιών, επιβαρύνει τους γονείς, που αναγκάζονται να βάζουν βαθιά το χέρι στην τσέπη. Πολλοί σταθμοί παρουσιάζουν ελλείψεις που καλούνται να καλύψουν οι γονείς, είτε συνεισφέροντας οικονομικά, είτε με την προσωπική τους εργασία. Όλα αυτά είναι προβλήματα που βρίσκονται καθημερινά στο επίκεντρο της λειτουργίας των παιδικών σταθμών. Και σε αυτά δεν αναφέρουμε και την ανύπαρκτη ιατρική παρακολούθηση και πρόληψη. Η προσχολική αγωγή είναι απαραίτητη για την κοινωνικοποίηση του παιδιού και την ψυχοσωματική του διαμόρφωση. Είναι καθοριστική σημασία μέτρο για την αντιμετώπιση των μορφωτικών ανισοτήτων, αλλά
και στη διαμόρφωση ισορροπημένης κοινωνικής προσωπικότητας, ολόκληρα αναπτυγμένης. Παρακαλώ, κύριε συνάδελφοι, παρακαλώ. Η προσχολική αγωγή δεν μπορεί να αντιμετωπίζει τόσο πολυτέλεια, δεν μπορεί να μετριέται με αριθμούς στατιστικά στοιχεία κόστους. Από το 2000, που οι παιδικοί σταθμοί πέρασαν στους Δήμους, χωρίς να εξασφαλίζεται η επαρκής χρηματοδότηση, δρομολογείται η ιδιωτικοποίησή τους και σοβαρές ευθύνες βαρύνουν τις δημοτικές αρχές που συνέδραμαν σε αυτή την καταστροφική πορεία. Προώθησαν την αποκέντρωση και την επιχειρηματική ανταπαδοτική λειτουργία. Στόχο έχουν να παραδοθεί αυτό το κομμάτι της κοινωνικής πρόνοιας στους επιχειρηματίες, αφού περάσει από μια σειρά πειραμάτων αυτοδιαχείρισης κοινωνικών επιχειρήσεων, ΜΚΟ, πιστοποιημένων μικρών μονάδων από τους συνταξιούχους της ενεργού γύρανσης κτλ. Εδώ να μπορούμε να συμπληρώσουμε συγκεκριμένα στοιχεία. Από τους 90 περίπου εργαζόμενους που δουλεύουν στους παιδικούς σταθμούς, σχεδόν η μισή είναι με ασφαλιστικά μέτρα τα οποία εκδικάζονται και βγαίνουν αρνητικές αποφάσεις. Ήδη τον Ιούλιο είχαμε μια σειρά από τέτοιες αποφάσεις. Δεύτερον, στο επίπεδο του Δήμου Κηφισιάς, οι δημοτικές αρχές διαχρονικά οδηγούν στα ίδια αδιέξοδα γονείς και παιδιά, εφαρμόζοντας πιστά όλες τις παραπάνω αντιλαϊκές πολιτικές. Ενδεικτικά αναφέρουμε τα εξής. Αποκλείονται τα παιδιά των ανέργων γονιών, ενώ πρέπει να πληρούνται και ισοδηματικά κριτήρια, αποδεικνύοντας ότι ο Δήμος αντιμετωπίζει την προσχολική αγωγή ως baby parking και όχι ως απαραίτητη προϋπόθεση για την κοινωνικοποίηση, τη δημιουργία απασχόλησης και την ολόκληρη ανάπτυξη των παιδιών. Επιβάλλονται δυσβάσταχτα τροφεία κατά εφαρμογή της ανταποδοτικής λειτουργίας των υπηρεσιών του Δήμου, που ξεκινούν από τα 50 ευρώ μηνιαίως. Η τοποθέτηση της παράταξης του Δημάρχου ότι τα τελευταία 4 χρόνια δεν έχουν αυξηθεί τα τροφεία εμπέζει τις λαϊκές οικογένειες του Δήμου που βλέπουν μέρα με τη μέρα τα ισοδήματά τους και το επίπεδο της διαβίωσής τους να χειροτερεύει, ενώ κατοικούν σε ένα Δήμο του οποίου τα τέλη είναι ήδη υψηλά. Το εκπαιδευτικό και διοικητικό προσωπικό προσλαμβάνεται με ολιγόμενες συμβάσεις. Είναι χαρακτηριστικό το παράδειγμα της περσινής χρονιάς, που ένα μεγάλο μέρος της κύλησε με δίμηνες συμβάσεις. Το εκπαιδευτικό και διοικητικό προσωπικό, λοιπόν, προσλαμβάνεται με ολιγόμενες συμβάσεις, δίνοντας την εργασιακή ανασφάλεια και δημιουργώντας τους όρους για συνεχή τρομοκράτηση των εργαζομένων. Επιπλέον, οι γονείς αναγκάζονται να βάζουν βαθιά το χέρι στην τσέπη για την κάλυψη των λειτουργικών δαπανών των παιδικών σταθμών υπό τον εκβιασμό ότι σε διαφορετική περίπτωση τα παιδιά τους θα στερηθούν βασικές φροντίδες ή ότι θα στιγματιστούν γιατί δεν συμβάλλουν οικονομικά για το καλό των παιδιών τους. Υπάρχουν μάλιστα παραδείγματα γονιών που συνεισφέρουν με την προσωπική τους εργασία για την κάλυψη λειτουργικών αναγκών των παιδικών σταθμών. Χωρίς να αμφισβητούμε τις καλές προθέσεις των γονιών, θα πρέπει να σκεφτούμε. Να σκεφτούν οι ίδιοι και να απαντήσει η Δημοτική Αρχή στο ερώτημα ποιος έχει την ευθύνη για τη διασφάλιση της ανασφάλειας των παιδιών από τις εργασίες αυτές. Χαρακτηριστική είναι η περίπτωση γονέα που επισκέβασε λέβητα παιδικού σταθμού. Στο σημείο αυτό θα πρέπει να καταγγείλουμε την άγνοια ή την υπέτεια απόκριση από τη Δημοτική Αρχή στοιχείων σχετικά με τις αιτήσεις που έγιναν για τους παιδικούς σταθμούς και τον αριθμό που αυτών που απορρίφθηκαν. Λοιπόν, δεύτερον, για τις σχολικές μονάδες. Αντίστοιχα προβλήματα δημιουργούνται και με τη μεταφορά στην αρμοδιότητα των Δήμων της υποδομής των υπόλοιπων σχολικών μονάδων. Η έλλειψη επαρκών κονδυλίων οδηγεί με μαθηματική ακρίβεια τις υποδομές αυτές στην αγκαλιά των επιχειρηματιών. Επιπρόσθετα, η νέα διοικητική δομή της εκπαίδευσης, σε συνδυασμό με τον Καλλικράτη, δημιουργεί τους όρους για πιο έντονη ταξική κατηγοριοποίηση μαθητών και σχολείων, με συνέπειες στη διαφοροποίηση του σχολείου. Του σχολικού και του αναλυτικού προγράμματος, τη συμμετοχή των γονιών στο κόστος λειτουργίας του σχολείου, το άνοιγμα της πόρτας του σχολείου στους επιχειρηματίες. Χαρακτηριστική για το Δήμο της Κηφισιάς είναι η περίπτωση του 3ου Γυμνασίου Κηφισιάς, όπου στα πλαίσια χορηγίας από πέτρελαιο βιομηχανία εμφανίζονταν επί σειρά μηνών διαφήμιση της σε τείχο του σχολείου. Περαιτέρω, οι σχολικές μονάδες παραμένουν χωρίς φύλαξη. Και αυτό είναι ένα πολύ σοβαρό ζήτημα που επισημάνθηκε και από τους αρμόδιους δημοτικούς συμβούλους. Και εδώ πρέπει να απαντήσουμε. Τρίτον, η θέση μας ως λαϊκή συσπήρωση. Η λαϊκή συσπήρωση προτείνουμε στο Δημοτικό ως λαϊκή συσπήρωση προτείνουμε στο Δημοτικό Συμβουλίο, αλλά κυρίως καλούμε τα φτωχά λαϊκά στρώματα να αγωνιστούν για να διεκδικήσει ο Δήμος από το κράτος κονδύλια κόντρα στη λογική της ανταποδοτικότητας.
Τα αποτελέσματα μιας τέτοιας αγωνιστικής διεκδίκησης και στάσης είναι εμφανής στο Δήμο της Πετρούπολης, όπου όλα τα παιδιά μπήκαν στους παιδικούς σταθμούς και τα νηπιαγωγεία, δεν έγινε καμιά κλήρωση, ενώ ταυτόχρονα δεν υπάρχουν τροφεία και χαράτσια στους γονείς. Βέβαια, στο Δήμο της Πετρούπολης, ο Δήμαρχος με την πλειοψηφία στο Δημοτικό Συμβούλιο της Λαϊκής Συσπήρωσης κάλεσε τα λαϊκά στρώματα και αγωνίστηκαν, έκαναν δυναμικές κινητοποίησεις και πέτυχαν τα αποτελέσματα αυτά, αντιπαλεύοντας τις πολιτικές που θέλουν τους Δήμους ιδιωτικές εταιρείες. Απαιτούμε και καλούμε τη Δημοτική Αρχή να παλέψει για, πρώτον, άμεση κρατική επιχορήγηση στο Δήμο για να αντιμετωπιστεί η σημερινή κατάσταση. Δεύτερον, γίνονται δεκτά όλα τα παιδιά που έχουν κάνει αίτηση από τους παιδικούς σταθμούς χωρίς όρους και προϋποθέσεις. Και ένας όρος και προϋπόθεση είναι ακόμα και ο γονιός να μην μπαίνει αυτός ο περιορισμός σε σχέση με τους άνεργους. Προσλήψεις μόνιμου προσωπικού όλων των ιδιοκτητών και μονιμοποίηση όλων των εργαζομένων. Να καταργηθούν τα τροφεία και οι πληρωμές από τους γονείς. Αποκλειστικά κρατικούς, δημόσιους και δωρεάν σύγχρονους και ασφαλείς παιδικούς σταθμούς με σωστή υποδομή, ποιότητα φαγητού και παροχή από το Δήμο, είναι κάτι που δεν υπάρχει στην αρχική εισήγηση, το συμπληρώνουμε τώρα. Παροχή από το Δήμο ενός γεύματος για κάθε παιδί. Κάθε μέρα ένα σάντουιτς με ένα χυμό. Ενιαίο πρόγραμμα προσχολικής αγωγής, ενιαίο παιδαγωγικό πρόγραμμα, καμία επιχειρηματική δράση για την παιδεία και δωρεάν προληπτικό ιατρικό έλεγχο. Αυτά. Μπορούμε συμπληρωματικά να καταθέσουμε μια σειρά από στοιχεία που έχουμε από τις συναντήσεις που κάναμε και με τους διευθυντές των παιδικών σταθμών, παραδείγματος χάρη στη Σοφία Γκίκα. Έχουμε παρατηρείται γενικά, αυτό το δέχτηκαν όλοι και οι Δημοτικοί Σύμβουλοι και οι Διευθυντές των Παιδικών Σταθμών, ότι υπάρχει μια μεγάλη αύξηση των αιτήσεων που γίνονται από πέρσι φέτος και περιμένουμε του χρόνου να υπάρξει ακόμα μεγαλύτερος αριθμός παιδιών που θα χρειαστεί να καλύψουμε. Παραδείγματος χάρη, στο συγκεκριμένο παιδικό σταθμό έχουμε από τις 4 καθαρίστριες αυτή τη στιγμή μόνο οι 2 εργάζονται, γιατί άλλες 2 ήταν με ασφαλιστικά μέτρα και έχουν, οι οποίες απορρίφθηκαν τα ασφαλιστικά τους μέτρα. Δεν υπάρχει ιατρική κάλυψη, η οποία υπήρχε πέρσι μια φορά βέβαια το δίμηνο, χωρίς η γιατρός να μπορέσει να καλύπτει όλα τα περιστατικά και όλα τα παιδιά. Και καταλαβαίνετε τώρα για παιδιά που αρρωσταίνουν τόσο συχνά, η επίσκεψη μια φορά το δίμηνο είναι πολύ αραιή. Υπάρχουν ζητήματα σε σχέση με την υλικοτεχνική κατασκευή. Παρακαλώ, κύριε Ησυχία, σας παρακαλώ. Παραδείγματος χάρη, ότι ο συγκεκριμένος παιδικός σταθμός δεν έχει ταβάνια, έχει οροφή, αλλά δεν έχει, η κάθε αίθουσα δεν ξεχωρίζει από την άλλη, με αποτέλεσμα κανείς παιδαγωγός να μην μπορεί να κάνει στην τάξη του αυτό που θέλει, γιατί ενοχλείται από τους... Νομίζω κύριε Σφαντέ, όλα αυτά έχουν συμπεριληφθεί στη γενική σας τοποθέτηση, οπότε θα σας απαντήσουν οι αρμόδιοι. Τελειώσατε. Ναι. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Σφαντό. Θα ήθελα... έχω εδώ 3 τοποθετήσεις του κυρίου Κακαβά, ο οποίος είναι πρόεδρος της Ένωσης Γονέων και Φυσιάς, μία ανακοίνωση του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων Πρώτου και Δευτέρου Βρέφων Υπηακών Σταθμών Δημοτικής Ενότητας Νέας Ερθρέας Δήμου και Φυσιά και Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων Παιδικού Σταθμού Σοφίας Γκίκα. Ορίστε. Να δώσουμε βήμα. Συγγνώμη, εάν είναι εδώ οι πρόεδροι, να τα διαβάσουν οι ίδιοι. Κανένα πρόβλημα. Ναι. Υπάρχει εδώ από τη Σοφία Γκίκα που μας έχουν φέρει την επιστολή. Όχι. Ο κύριος... Υπάρχει. Αν θέλετε, μπορείτε να έρθετε σε ένα μικρόφωνο να διαβάσετε την επιστολή σας. Θέλετε, διαβάστε εσείς. Ωραία. Εντάξει. Πρέπει να καταγραφεί. Ωραία. Ωραία.
ο κύριος Παπαγεωργίου Ελευθέριος, ο οποίος είναι πρόεδρος του πρώτου και του δευτέρου, τις διαβάσουμε οπωσδήποτε. Ναι, ναι. Καθίστε τώρα, καθίστε κάτω. Ναι, εντάξει, για τα πρακτικά να τα φτιάξουμε. Και ο κύριος Κακαβάς, που είναι πρόεδρος επιστολή, είναι πρόεδρος Ένωσης Γονέων Κηφισιάς. Για να μην καθυστερούμε, κύριε πρόεδρε, η κυρία γραμματεύς θα διαβάσει τις επιστολές με τη σειρά προτεραιότητος. Είναι λίγο, δεν είναι πολλά πράγματα. Ναι, ναι, βεβαίως. Μισό λεπτό να ρωτήσει η κυρία Σπυλιοτοπούλου. Κυρία Σπυλιοτοπούλου, ναι, μπορεί να μας βοηθήσει όλους. Ναι. Άκουσα προσεκτικά την επιστολή του φίλου μας, του Δημοτικού Συμβούλου. Διεκδικεί κάποια πράγματα μαζί με το κόμμα τους. Σημείωσα κάποιες προτάσεις του και στο τέλος η κατάληξή του είναι να προσπαθήσουμε να διεκδικήσουμε όλα αυτά τα οποία ανέφερε στην αρχή. Εγώ τα άκουσα προσεκτικά και πράγματι έχει δίκιο. Αφού λοιπόν εμείς, για να τελειώσω, αφού λοιπόν εμείς, εάν θέλει το Συμβούλιο, θέλουμε πράγματι να προσπαθήσουμε προς αυτή την κατεύθυνση, γιατί θα πρέπει να συζητήσουμε περαιτέρω το θέμα. Γιατί εγώ συμφώνησα σε όλα αυτά 100%. Άρα, εάν το Συμβούλιο αποφασίσει πράγματι να διεκδικήσουμε, όπως ο Δήμος Πετρουπόλεως, που το άκουσα και αυτό. Κυρία να διεκδικήσουμε και να προσπαθήσουμε. Συγγνώμη, ναι, πρόεδρε, αλλά τοποθετήστε επί της εισηγήσεως, ναι, ενώ εισηγήσεως πρέπει να ολοκληρώσει. Ναι, δεν είναι επί της διαδικασίας. Εσείς τοποθετήστε αυτή τη στιγμή. Βεβαίως. Δεν είμαστε τοποθετήσεις. Δεν είμαστε τοποθετήσεις. Να πω κάτι. Όχι στην τοποθέτηση. Ξέρω. Να διαβάσουμε. Να διαβάσουμε. Αν διαβάσετε, είναι πια πολύ αργά, διότι αν διαβάσετε θα αρχίσουν οι αντεκλήσεις. Με συγχωρείτε να τελειώσω. Όχι στην τοποθέτηση, θα τοποθετηθείτε μετά. Σας διακόπτω. Όχι, μην με διακόψετε, γιατί 12 χρόνια δήμαρχος είμαι και ξέρω πάρα πολύ καλά τις διαδικασίες. Ναι. Λοιπόν, εγώ κάνω αυτή τη στιγμή κάνω μια πρόταση. Ναι, την πρόταση, πέστε μας την πρόταση. Είναι ότι επειδή ο κύριος Σφαντός πάρα πολύ σωστά τοποθετήθηκε με την εισήγησή του αυτή και λέει ότι πρέπει να γίνουν αυτά και αυτά στο Δήμο Κηφισιάς. Ναι. Εγώ συμφωνώ απόλυτα μαζί του, όπως την πιστεύω. Την πρόταση να ακούσουμε. Μια στιγμή συμφωνούν, επομένως να πάρουμε μία απόφαση όπου θα λέμε ότι ναι, συμφωνούμε να διεκδικήσουμε και εμείς όσα περισσότερα μπορούμε από την εισήγηση του κυρίου Σφαντού. Και τέλειωσε το θέμα. Ωραία. Εντάξει. Ευχαριστούμε. Διαβάσετε τις επιστολές, κυρία... Ναι, κύριε πρόεδρε. Λοιπόν. Ναι. Συγγνώμη. Ναι, ναι, πέστε μου. Δεν ζητάτε συγγνώμη. Δεν τον εγώ είδα. Δεν είμαι παπάς να σας συγχωρέσω. Δεν τον είδα. Συνάδελφός σας είμαι. Πέστε κάντε μου λίγο υπομονή. Κάνω, κατεβάσατε κάνω τον κύριο πρόεδρο να διαβάσει την επιστολή του και παράλληλα λέτε να τη διαβάσει η κυρία γραμματέας. Ναι. Ξεκαθαρίστε τι θα γίνει από τα δύο για να μην κάθετε και περιμένει. Ωραία. Θα τα διαβάσει, κύριε συνάδελφε. Κύριε πρόεδρε, θα τα διαβάσει ο κύριος γραμματέας. Ναι. Ένα λεπτό. Ναι. Ναι, εφόσον ολοκληρωθεί, θα κάνουμε την ερώτηση. Όχι, οι ερωτήσεις θα γίνουν μετά την ανάγνωση των επιστολών των ανθρώπων που δεν είναι εδώ ή που είναι εδώ και εκφράζονται, είναι εδώ παρόντες, θα αναφερθούν επάνω στο θέμα. Θα υπάρξει στάδιο ερωτήσεων, γιατί μπορεί να προκύψουν ερωτήσεις ή μπορεί και να καλυφθείτε και από τις προτάσεις αυτές. Λοιπόν, παρακαλώ πολύ λιγάκι. Λοιπόν, σας παρακαλώ, η κυρία γραμματέας ξεκινάει. Επί της διαδικασίας. Του κυρίου Παγιωριού θα διαβάσει ο ίδιος. Θα διαβάσει ο ίδιος, ναι. Εσύ διάβασε τις υπόλοιπες. Ναι, ναι, του κυρίου Γκίκα. Παρακαλώ, παρακαλώ λίγο ησυχία να ακούσετε τις επιστολές που έχουν έρθει στο Προεδρείο. Από το Σύλλογο Γονέων και Κηδεμών Παιδικού Σταθμού Σοφία Γκίκα. Αξιότιμοι κύριοι, παρακολουθώντας εξελίξεις και τις ανακοινώσεις λαϊκής πύρωσης, θα θέλαμε να τοποθετηθούμε
ως προσίδρυση Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων του Παιδικού Σταθμού Σοφία Γκίκα και όχι ως πολιτικός συνδυασμός που δεν είμαστε. Σε ό,τι αφορά τις αιτήσεις συμμετοχής στο σταθμό μας, θα θέλαμε να ενημερώσουμε ότι όλες έχουν γίνει δεκτές και καμία κλήρωση δεν έχει πραγματοποιηθεί. Σε ό,τι αφορά τα τροφεία, αυτά έχουν παραμείνει σταθερά τα τελευταία χρόνια και σε πολύ πιο χαμηλά επίπεδα από πάρα πολλούς παιδικούς σταθμούς άλλων δήμων του νομού Αττικής. Σε ό,τι αφορά τη συμμετοχή των γονιών, αυτή επικεντρώνεται μονάχα στην προσφορά γραφικής ύλης καθαρά προαιρετικά. Η συμβολή του ζητείται πάντα με διακριτικότητα, μόνο ό,τι μπορεί ο καθένας μας χωρίς ποτέ να έχει γίνει διάκριση για το ποιος έφερε και ποιος όχι, όπως γίνεται σε όλους τους παιδικούς σταθμούς και τα νηπιαγωγεία κατά την έναρξη σχολικής χρονιάς. Σε καμία περίπτωση δεν έχει ζητηθεί συμμετοχή των γονέων στην πληρωμή μισθών ή στην αγορά τροφίμων προσίτηση. Ουδέποτε έμεινε παιδί εκτός δραστηριότητας λόγω του ότι οι γονείς του δεν είχαν τη δυνατότητα να συνεισφέρουν οικονομικά. Πάντα καλύπτεται το θέμα από τον κύριο Ευάγγελο Αυλίτη και το προσωπικό με μεγάλη διακριτικότητα. Παράλληλα, η παρουσία του κυρίου Ευάγγελο Αυλίτη στη θέση του υπευθύνου των παιδικών σταθμών του Δήμου Κηφισιάς μόνο θετική μπορεί να χαρακτηριστεί. Ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων έχουν άψογη συνεργασία μαζί του και άμεση ανταπόκριση σε όλα τα θέματα του σταθμού. Σοβαρά θέματα συντήρησης του κτηρίου, όπως παραδείγματος το θέμα της υγρασίας και της μόνωσης, έχουν με υπευθυνότητα συζητηθεί, μελετηθεί και ολοκληρωθεί σε σύντομο χρονικό διάστημα σε συνεργασία με την τεχνική υπηρεσία του Δήμου, με αποτέλεσμα την καλύτερη υγεία των παιδιών μας και την καλύτερη διαμόρφωση του εκπαιδευτικού τους περιβάλλοντος. Επίσης, έχουμε χαιρετήσει ευχάριστα τα βήματα πρόοδου προς βελτίωση γενικής μόρφωσης. Νέο πρόγραμμα εκπαιδευτικών εκδρομών, κατάρτιση πεταραδίου συνεργασίας νηπιαγωγού και παιδιού, εμπλουτισμό των δραστηριοτήτων εντός του παιδικού σταθμού, να σημειωθεί ότι το επίπεδο σταθμών με τόσο χαμηλά τροφεία είναι να τίνει να φτάσει ιδιωτικές μονάδες υψηλού κόστους. Επίσης, για πρώτη φορά οι παιδικοί σταθμοί έχουν παρουσία στα κοινά, όπως περίπτερο στην Εθνοκομική Έκθεση και συμμετοχή των παιδιών στην επιχρόνια γνωστή εκδήλωση του Δήμου Κηφισιάς, καθώς και συμμετοχή στην Εθνική Εορτή με την κατάθεση Στεφάνου και την παρέλαση. Τα πρώτα βήματα στη σελίδα στον παιδικό σταθμό της Κηφισιάς με στόχο τη βελτίωση της επικοινωνίας και ενημέρωση των γονέων, αλλά και την παρουσίαση δουλειάς που επιτελείται στους παιδικούς σταθμούς έχουν πραγματοποιηθεί με επιτυχία. Ως Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων, θα θέλαμε να ζητήσουμε να βοηθηθεί με κάθε μέσο ο τεταλμένος σύμβουλος και υπεύθυνος παιδικών σταθμών, κύριος Ευάγγελος Αυλίτης, που με τόση προσοχή έχει σκύψει πάνω στο θέμα της βελτίωσης των συνθήκων των παιδικών σταθμών και έχει εμπνεύσει τόσο το προσωπικό όσο και τους γονείς να είναι κοντά στα θέματα των σταθμών και κατ' επέκταση στα παιδιά τους. Για όλους παραπάνω λόγους, εμείς προσπαθούμε και όλοι μαζί θα συνεχίσουμε αυτή την προσπάθεια που μόνο καλά αποτελέσματα έχει φέρει μέχρι τώρα. Παρακαλώ πολύ, μπορείτε να είστε λίγο υπομονετικοί. Δεν αρέσει να βγει έξω, κύριε Πρόεδρε. Παρακαλώ πολύ. Όποιος έχει υπομονή θα μείνει, όποιος δεν έχει μπορεί να περάσει έξω, κανείς δεν τον εμποδίζει να περάσει. Το μόνο που θα ήθελα, μη διακόπτετε τη ροή του Συμβουλίου. Σας παρακαλώ την υπομονή σας όλων και τη δική μας και τη δική σας. Ευχαριστώ. Δεν κάνουμε διάλογο, κύριοι, δεν κάνουμε διάλογο. Σας παρακαλώ. Προχωρήστε. Επιστολή ένωση, κύριε, τη διαδικασία ο Πρόεδρος την προβλέπει. Σας παρακαλώ. Παρακαλώ επιστολή... πολύ, δεν κάνουμε διάλογο, το καταλαβαίνετε. Μπορείτε να σταματήσετε. Μπορείτε, δεν ακούτε, ακούγεστε. Σας παρακαλώ πολύ, μπορείτε να σταματήσετε το... να παραχωρήσουμε τη διαδικασία ή θα βγείτε έξω. Μα επιτέλους, μάθετε επιτέλους και να ακούτε. Ας γίνουμε κάποτε άνθρωποι σοβαροί και σωστοί. Σας παρακαλώ. Λοιπόν, συνεχίστε, κυρία. Επιστολή Ένωσης Γονέων Κηφισιάς. Αξιότιμε κύριε Πρόεδρε, σχετικά με τη σημερινή συζήτηση ερωτήσεις του Δημοτικού Συμβούλου κ. Φαντού, θα ήθελα να σας ενημερώσω τα εξής. Πρώτο, το Δημοτικό Συμβούλιο της Ένωσης Γονέων Κηφισιάς έλαβε γνώση σχετικής ερώτησης μέσω κάποιου μέλους
Χριστής και όχι από τον κύριο Σφαντό. Παρ' όλα αυτά, συζητήθηκε το θέμα στην συνεδρία του Διοικητικού Συμβουλίου στις 24 Δεκάτου 2013. Η θέση του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης Γονέων και Φυσιάς είναι ότι στα θέματα των παιδικών σταθμών του Δήμου, η Ένωσή μας δεν έχει αρμοδιότητα καθώς προσωπεί τα νηπιαγωγεία, δημοτικά γυμνάσια και ηλίκια του καλλικρατικού μας Δήμου. Όσον αφορά το θέμα του Τρίτου Γυμνασίου και Φυσιάς, αφορά ένα γεγονός πριν δύο περίπου χρόνια, το οποίο χειρίστηκε απευθείας το Υπουργείο Παιδείας. Δεύτερο, θέση της Ένωσής μας είναι ότι τα θέματα παιδείας πρέπει να αποτελούν την πρώτη προτεραιότητα του Δήμου. Ως Ένωση Γονέων, ως γνωστόν, προβήκαμε κατά την προηγούμενη σχολική χρονιά σε πλήρη καταγραφή των προβλημάτων και ελλείψεων των σχολικών υποδομών του Δήμου μας, τα οποία ανέρχονται σε 108 καταγεγραμμένα. Ήδη έχουν γίνει δύο συναντήσεις Τεχνικής Επιτροπής Ένωση με τις Τεχνικές Υπηρεσίες του Δήμου και εκκρεμεί η πρώτη απολογιστική συνάντηση για τα έργα τα οποία έχουν γίνει από το Δήμο κατά το τρίμηνο Ιουλίου-Σεπτεμβρίου του 2013 και να συνεχιστεί ο προγραμματισμός για το επόμενο τρίμηνο. Τρίτον, η Ένωσή μας εκπροσωπεί άνω των 20 σχολείων νηπιαγωγεία δημοτικά γυμνάσια λύκεια του καλλικρατικού μας Δήμου. Έχει ήδη προχωρήσει σε συνεργασία με το ΚΑΕΚ στη σύντηση άπορων μαθητών της περιοχής μας και με την ευγενική χορηγία εστιατορίων του Δήμου μας. Επίσης, συνεργασία με το Δήμο προχώρησε από την προηγούμενη σχολική χρονιά στη λειτουργία κοινωνικού φροντιστηρίου, το οποίο κατά τη δεύτερη χρονιά λειτουργία στο αριθμό άνω των 80 μαθητών με την αφιλοκερδή συμμετοχή άνω των 15 καθηγητών μέσης εκπαίδευσης και στεγάζεται στο δεύτερο γυμνάσιο Λύκειο Κηφισιάς. Επίσης, όπως προανέφερα, προχωρήσαμε με την Τεχνική Επιτροπή της Ένωσης την καταγραφή των προβλημάτων και ελλείψεων των σχολικών υποδομών, την οποία και παρουσιάσαμε στην αίθουσα του Παλαιού Δημοτικού Συμβουλίου Κηφισιάς 16 Μαΐου του 2013, παρουσία του κυρίου Δημάρχου, του Προέδρου της ΔΕΠ και των Προέδρων της Πρωτοβάθμιας και Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης, καθώς επίσης και των εκπροσώπων τεχνικών υπηρεσιών του Δήμου. Τέταρτον, δυστυχώς κανένας εκπρόσωπος της Ένωσης δεν θα μπορέσει να παρευρεθεί στη σημερινή συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου, καθώς σήμερα στις 7 στον ηλεκτρικό σταθμό Αμαρουσίου υπάρχει προγραμματισμένη συγκέντρωση 11 ενώσεων γονέων του βόρειου τομέα της Αθήνας και δύο συλλόγων εκπαιδευτικών πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης για τα θέματα των ολοήμερων δημοτικών, των νηπιαγωγείων και του νόμου για τα λύκεια. Είμαστε στη διάθεσή σας με εκτίμηση. Υπογράφει ο κύριος Κακαβάς από την Ένωση Γονέων Κηφισιάς. Ευχαριστούμε πολύ. Να έρθει ο κύριος συγγνώμη, ένα λεπτό. Ο κύριος Παπαγεωργίου έχει ζητήσει επίσης ο Σύλλογος Γυναικών Κηφισιάς Νέας Ερυθρέας. Καλά το λέω. Και η πρόεδρος κυρία Δημητροπούλου δεν ξέρω αν έχετε ετοιμάσει κείμενο να διαβάσετε. Πολύ, πολύ ωραία. Και μετά, γιατί επί της διαδικασίας, μετά θα έχουμε ερωτήσεις επί της εισηγήσεως του κυρίου Σφαντού και μετά θα έχουμε τις τοποθετήσεις και τις απαντήσεις. Και τελειώνουμε το θέμα και θα κλείσει ο κύριος Δήμαρχος. Ο κύριος Παγιοργίου να έρθει να διαβάσει. Να το διαβάσει η γραμματεύς. Ωραία. Διαβάστε, κύριε γραμματεύς, το κείμενο. Επιτρέπετε, γιατί είναι λίγο fitness. Άκουσα και τα δύο κείμενα πολύ προσεκτικά. Μάλιστα στο ένα τρεις φορές αναφέρθηκε και του συναδέλφου το όνομα. Στο άλλο άκουσα τελείως διαφορετικό κείμενο. Και άκουσα κάποιο κύριο να λέει ότι είναι και τα δύο καλμπών. Επιμένετε ότι είναι έτσι, κύριε? Κύριε Βάρσο, δεν κάνουμε διάλογο αυτή τη στιγμή με... Κύριε Βάρσο, κύριε Βάρσο, σας παρακαλώ, δεν κάνουμε διάλογο με τους δημότες. Κύριε Βάρσο, σας παρακαλώ, αφήστε, γιατί χαλάτε τη διαδικασία? Λοιπόν, συνεχίστε, κυρία Γραμματεύς. Σας παρακαλώ. Ανακοίνωση Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων των Α και Β Βρεφονηπιακών Σταθμών Δημοτικής Ενότητας Νέας Ερυθρέας Δήμου Κηφισιάς. Καταδικάζουμε την απαράδεκτη ανακοίνωση λαϊκής πύρωσης που σκοπό έχει να παραπληροφορήσει τους πολίτες και δημότες του Δήμου Κηφισιάς. Είμαστε σε θέση να γνωρίζουμε ότι κανένα παιδί δεν αποκλείστηκε από τους παιδικούς σταθμούς του Δήμου Κηφισιάς και ο Δήμαρχος υλοποίησε τη δέσμευσή του και πήρε όλα τα παιδιά που έκαναν αίτηση. Όσον αφορά τα χρήματα που δίνουν οι γονείς, είναι από τα πιο χαμηλά τροφεία που υπάρχουν σε σχέση με άλλους Δήμους. Επίσης, εξυπηρετεί πάρα πολλούς γονείς, διότι πληρώνοντας ένα μικρό ποσό της τάξης των 30 έως 100 ευρώ το μήνα, ανάλογα τη φορολογική τους δήλωση, μπορεί ένα παιδί να έχει τις ίδιες παροχές και υπηρεσίες με ένα ιδιωτικό που θα κόστιζε από 400 έως 600 ευρώ το μήνα. Στη συνέχεια, θα θέλαμε να αναφέρουμε ότι αντίθετα με το τι συμβαίνει στους περισσότερους Δήμους, ο Δήμαρχος Κηφισιάς Νικόλαος Χιωτάκης και ο εντεταλμένος Σύμβουλος Ευάγγελος Αυλίτης έχουν βοηθήσει σε μεγάλο βαθμό στην ομαλή λειτουργία των παιδικών σταθμών.
Πρώτον, περνώντας όλα τα παιδιά που έκαναν αίτηση. Δεύτερον, στηρίζοντας όλους τους εργαζόμενους για να παραμείνουν στην εργασία τους. Τρίτον, διατηρώντας όλο το εκπαιδευτικό πρόγραμμα και τη σύντηση στους παιδικούς σταθμούς χωρίς περικοπές, εμπλουτίζοντας το με πρόγραμμα βιωματικής εκπαίδευσης και εξωσχολικές δραστηριότητες. Δεύτερον, και όσοι γονείς έχουν σοβαρό οικονομικό πρόβλημα, δεν πληρώνουν καθόλου τροφία. Τέλος, θα θέλαμε να αναφέρουμε ότι Σύλλογοι Γονέων και ειδικότερα ο Σύλλογος Γονέων και Ιδεμόνων των Παιδικών Σταθμών της Νέας Ερυθρέας φροντίζουμε και ενισχύουμε όπου υπάρχει ανάγκη, γιατί ο τελικός αποδέκτης είναι τα παιδιά μας. Ο Πρόεδρος Παπαγεωργίου Ελευθέριο. Ευχαριστούμε πολύ. Η Σύλλογο. Παρακαλώ πολύ, σας παρακαλώ. Κύριε Βάρσο, μην κάνετε διάλογο, σας παρακαλώ. Θα διακόψω το Συμβούλιο αν είναι έτσι. Παρακαλώ πολύ. Η εκπρόσωπος του Συλλόγου Γυναικών Κηφισιάς Ερυθρέας είχε ζητήσει το λόγο. Κυρία Δημητροπούλου, να έρθει ένα μικρόφωνο να μιλήσει. Δίπλα στον κύριο Σούρτ. Εκεί δίπλα. Ναι, ναι. Πολύ ωραία. Ναι, ναι. Στην κυρία Στεφανάκου, ωραία. Δουλεύει. Δουλεύει μια χαρά. Λοιπόν, πριν ξεκινήσω να συγχαρώ τους συλλόγους που διαβάσατε τις επιστολές των γονέων και κηδεμόνων. Και δεν ξέρω αν είναι κανείς εδώ πέρα, για να προτείνω να αυξήσουν τα τροφεία, μιας και είναι χαμηλά από ό,τι λένε. Αυτά. Λοιπόν, ο Σύλλογος Γυναικών Κηφισιάς Ερυθρέας είναι μέλος της Ομοσπονδίας Γυναικών Ελλάδας και ανήκει στο ριζοσπαστικό γυναικείο κίνημα. Είμαστε δίπλα στις γυναίκες της λαϊκής οικογένειας, τα προβλήματά τους. Πολλά από τα μέλη μας είναι μανάδες μικρών παιδιών. Το θέμα της παιδείας το θεωρούμε σαν ένα από τα σοβαρότερα θέματα, γιατί η παιδεία συνδέεται άρρηκτα με τη συνολική πορεία της κοινωνίας, της οικονομίας, της πολιτικής. Για το λόγο αυτό, είμαστε εδώ σήμερα που συζητιέται αυτό το θέμα και θέλουμε να παρέμβουμε σε αυτό το κομμάτι που ευθύνη έχει ο Δήμος. Ξεκινώντας λοιπόν από την προσχολική αγωγή, έχουμε να πούμε ότι η σπουδαιότητα των πρώτων παιδικών χρόνων είναι τεράστια, αφού το 90% της διαπαιδαγώγησης τίθεται στα 5 πρώτα χρόνια της ζωής του παιδιού, όπως λένε επιστημονικές μελέτες. Τα πρώτα χρόνια της ζωής του παιδιού έχουν μεγάλη σημασία για τη σωματική, διανοητική και κοινωνική ανάπτυξη, διαμορφώνοντας το 50% της προσωπικότητας και το 33% της νόησης του παιδιού. Βάσει αυτού λοιπόν. Μην διακόπτετε, κυρία Σπίτα. Όλα τα παιδιά πρέπει να. Εντάξει. Βάσει αυτού λοιπόν, όλα τα παιδιά πρέπει να έχουν τη δυνατότητα να απολαμβάνουν αυτήν την αγωγή. Ανταυτού όμως, βλέπουμε κάθε χρόνο χιλιάδες παιδιά να μένουν έξω από τους δημοτικούς βρεφονηπιακούς σταθμούς σε όλη τη χώρα. Τόσο λόγω ανεπάρκειας σε κτίρια εξοπλισμό στελέχωση, όσο και λόγω των κριτηρίων που αποκλείουν την πρόσβαση ακόμη και σε παιδιά λαϊκών οικογενειών. Τα παιδιά των ανέργων μένουν εκτός. Τι έχετε να πείτε? Τι να πει κανείς γι' αυτό δηλαδή? Δεν φτάνει όλα αυτά που έχουν, που περνούν, που στερούνται, που κάνουν. Δεν έχουν το δικαίωμα ούτε τα παιδιά τους να τα στείλουν σε σταθμούς. Με εντολή του Υπουργείου Παιδείας δεν γίνονται εγγραφές προνηπίων σε νηπιαγωγεία, διότι λέει μικρύνανε τα τμήματα σε σχέση με τα νήπια. Κλείνουν δηλαδή όλες τις πόρτες και τα παράθυρα των δημόσιων νηπιαγωγείων για τα προνήπια, αφήνουν παιδιά στα σπίτια τους σε μια περίοδο που, όπως είπαμε, είναι η ζωτική κοινωνικοποίησή τους, είναι καθοριστική δηλαδή η κοινωνικοποίησή τους. Το σημερινό κράτος λοιπόν ετοιμάζει το πλαίσιο ώστε να τελειώσει πια η επιστημονική φροντίδα των βρεφών και των νηπίων. Κάνει φίλο και φτερό όλο το δίκτυο προστασίας και πάει να τα παραδώσει στο ιδιωτικό κεφάλαιο. Τα είπε προηγούμενο ο κ. Φαντός. Εδώ βέβαια πρέπει να επισημάνουμε τις τεράστιες ευθύνες των δημοτικών αρχών που ζήτησαν την αποκέντρωση, έκαναν δηλαδή ό,τι μπορούσαν να απαλλάξουν το κράτος από την ευθύνη που πρέπει να έχει για την προσχολική αγωγή, που προώθησαν την επιχειρηματική ανταποδοτική λειτουργία, λες και παιδική σταθμή είναι επιχείρηση, που υπερασπίστηκαν και υλοποίησαν αυτή την πολιτική. Εσείς εδώ, η πλειοψηφία δηλαδή, έχετε ακέραια την ευθύνη για τα παραπάνω. Στην Ελλάδα δηλαδή του 2013... Παρακαλώ, κυρία Σπυριωτοπούλου, μην διακόπτε, συντομεύετε. Παιδιά ζουν κάτω από το όριο της φτώχειας. Τα προβλήματα αυτά, δηλαδή της έλλειψης και μη επαρκούς και σωστής διατροφής, υπάρχουν και στο Δήμο μας, κύριοι, ανεξάρτητα αν φαίνεται ή όχι με την πρώτη ματιά. Ο σύλλογός μας έχει επισκεφτεί πολλές φορές όλα τα σχολεία και ιδιαίτερα όλους τους παιδικούς και βρεφονηπιακούς σταθμούς
που υπάρχουν εδώ στο Δήμο μας. Γνωρίζουμε λοιπόν όλα τα προβλήματα από πρώτο χέρι, από τις σκέψεις μας, αλλά και από τους γονείς μέλη μας. Και απορώ οι σύλλογοι που τα βρήκαν όλα αυτά τα ωραία. Αν που θέλετε, συντομεύετε. Συντομεύετε. Λοιπόν, συντομεύω. Ναι, ναι. Εντάξει, και εμείς δύο φορές έχουμε έρθει εδώ πέρα και περιμένουμε τους σχολείους. Πολλοί από τους μαθητές. Θα τελείωνα αν δεν με διακόπτατε. Πολλοί από τους μαθητές λοιπόν σε όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης παρακολουθούν νηστική ή υποσυντισμένη το καθημερινό σχολικό πρόγραμμα. Είτε γιατί οι γονείς τους είναι άνεργοι ή απλήρωτοι, είτε γιατί το οικογενειακό τους εισόδημα δεν είναι επαρκή, είτε γιατί οι βάρβαρες εργασιακές σχέσεις τις οποίες δουλεύουν έχουν αποδομήσει την οικογένεια με τραγικό αποτέλεσμα να μειωθεί αναγκαστικά η απαιτούμενη γονική φροντίδα. Το πρόβλημα αυτό λοιπόν του υποσυντισμού των παιδιών χρειάζεται να αντιμετωπιστεί τώρα από τους και με απόφαση δικιά σας, δηλαδή ευθύνη του Δημοτικού Συμβουλίου. Οι Δήμοι, ως μέρος της κρατικής δομής, έχουν χρέος να καλύψουν αυτό, την ανάγκη δηλαδή αυτή, διεκδικώντας άμεσα από το κράτος και επιπλέον παροχές, προκειμένου να ανταποκριθούν αποτελεσματικά στις επίγουσες αυτές συνθήκες. Λοιπόν, δεν υπάρχει δικαιολογία. Δεν έχουμε χρήματα. Αυτό λέει κάθε Δήμος, δηλαδή λέει αυτό το βιολί. Δεν έχουμε χρήματα, δεν έχουμε χρήματα. Να αφήσετε λοιπόν τις πολυτέλειες στις παρούσες συνθήκες πολυτέλειες, όπως είναι διάφοροι δρόμοι σε κεφαλάρια και πολιτείες, πράξεις για πράσινες αναπτύξεις και τέτοιες σε ταράτσες, και να δώσετε προτεραιότητα στα παιδιά. Ζητάμε λοιπόν από εσάς. Κανένα παιδί να μην μείνει εκτός του νηπιαγωγείου και παιδικού σταθμού. Αυτά που είπαμε να καταργηθούν. Ένα λεπτό. Υπάρχουν, κύριοι. Αυτά ελέγχθησαν. Υπάρχουν, να πάτε να τα βρείτε, αλλά δεν κάθεστε εδώ. Ωραία. Ούτε λοιπόν, με αφήνετε να τελειώσω. Νομίζω ότι ολοκληρώσατε. Ούτε ένα παιδί, ναι. Τελειώνω, κύριε. Ναι, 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 ούτε ένα παιδί ναι, χωρίς εμβολιασμό. Ησυχία, παρακαλώ. Αφήστε και έναν άνθρωπο να μιλήσει. Να διεκδικηθεί η χρηματοδότηση. Τα είπε ο κύριος Φαντάς προηγούμενα. Μόνιμο προσωπικό να πραγματοποιηθεί άμεσα. Επαναλαμβάνετε τα ίδια πράγματα που είπε ο κύριος Παντός. Δεν επαναλαμβάνω. Δηλαδή, κύριε Παναγιώτου, όποιος δεν επαναλαμβάνει αυτά που λέει ο Δήμαρχος και εσείς, σημαίνει ότι δεν πρέπει να τα λέει. Μα επαναλαμβάνει τα ίδια πράγματα. Δεν έχει σημασία. Είναι αυτά που πιστεύουν. Τι να κάνουν, δηλαδή. Κύριε Σφαντέ, νομίζω ότι δεν περνάνε. Κύριε Πρόεδρε, σε μένα απευθυνθείτε. Να σας πω κάτι. Ολοκληρώσατε. Προηγουμένως, διαβάσατε τρεις επιστολές copy-paste. Είναι δικό μου θέμα αυτό του Προεδρείου. Σας παρακαλώ. Αφήστε με να πω δύο λέξεις ακόμη και να τελειώσω. Τελειώστε. Να υπάρξουν μέτρα πυρασφάλειας, είπαμε. Να εκδοθούν πιστοποιητικά καταλληλότητας και να θεσπιστεί μητρό επισκευών και συντήρησης για όλα τα σχολεία. Και όχι να πάνε οι γονείς να φτιάχνουν τα καζάνια και τα διάφορα. Τέλος, ζητάμε να δοθεί σε καθημερινή βάση ένα απλό γεύμα, γάλα, σάντουιτς, φρούτο, σε όλα τα παιδιά ανεξαιρέτως, από τα νήπια μέχρι το λύκειο. Ο σύλλογος μας λοιπόν παλεύει και θα συνεχίσει να παλεύει δίπλα στους γονείς, δίπλα στη λαϊκή οικογένεια που καθημερινά βασανίζεται από την αντιλαϊκή πολιτική και από το σχολείο των σύγχρονων λαϊκών αναγκών. Τέλος, τελειώνω. Θα θέλαμε να σας ενημερώσουμε ότι ο σύλλογός μας, στα πλαίσια των δραστηριοτήτων του, αλλά παράλληλα και της αλληλεγγύης προς τους εργαζόμενους, ξεκίνησε ήδη μαθήματα εκμάθησης ελληνικών σε πάνω από 17 αναλφάβητες γυναίκες στις εργατικές κατοικίες της Κάτω Κηφισιάς. Ευχαριστώ για την. Ευχαριστούμε και εμείς. Συνεχίζουμε τη διαδικασία. Ερωτήσεις, κύριοι συνάδελφοι, έχουν εκφράσει την επιθυμία να κάνουν ερωτήσεις ο κύριος Δημάρχης. Κύριε Πρόεδρε, συγγνώμη να τοποθετηθώ λίγο. Όχι, επιδιαδικαστικού. Να απαντήσω, να πω αυτά που έχω να πω και γενικά. Ερωτήσεις και μετά θα τοποθετηθείτε. Το είπα και προηγουμένως. Μπορεί να τους καλύψουν, αδελφούς, γι' αυτό. Ερωτήσεις. Μπορεί να θέλουν κάποιες ερωτήσεις να κάνουν. Μου ζήτησαν για ερωτήσεις. Ο κύριος Δημάκης έχει το λόγο για ερώτηση και μετά θα τοποθετηθείτε εφόσον επιθυμείτε. Άκουσα μετά προσοχής γιατί μου ήρθε εμένα πιο μπροστά αυτό το... Ερώτηση, έτσι. Ναι, ερώτηση θα κάνω. Βέβαια, απευθύνομαι στον κύριο Σφαντό. Πάντα είμαι μέσα στα λογικά πλαίσια εγώ, κύριε. Τον ξέρω τον κώδικα απ' έξω, κύριε Παναγιώτη. Δεν σας είπα ότι δεν ξέρω. Θα σας παρακαλέσω. Ερώτηση. Σε άλλους να λέτε. Σε να μην μου λέτε τέτοια πράγματα. Τα ξέρω απ' έξω. Έχετε ονόματα, κύριε Σφαντέ, ότι έχουν κάνει αίτηση οικογένειες... Στο Προεδρείο, στο Προεδρείο. Στο Προεδρείο θα απαντήσει όμως ο κύριος Φαντός, έτσι. Ναι, εντάξει, την ερώτηση κάντε. Δεν είναι έτσι όμως αυτό. Δεν να μην κάνουμε αυτό. Διάλογο, αυτό είναι το θέμα. Δεν κάνω διάλογο, πρέπει να απαντήσει. Έχει ονόματα και οικογένειες που έχουν κάνει αιτήσεις στους παιδικούς σταθμούς του Δήμου Κηφισιάς και δεν τους πήραν και πήρανε άλλους τους οποίους δεν έπρεπε να πάρουν. Αυτό με ενδιαφέρει απόλυτα και θέλω τον κατάλογο που έχουν γίνει και να γίνει και έλεγχος αν έχει γίνει κάτι τέτοιο. Σωστά. Εάν έχει γίνει κάτι τέτοιο. Επόμενη ερώτηση.
λέτε να μην, να γίνουν, να μην κλείσει κανένας παιδικός σταθμός. Έτσι όπως το λέτε, γιατί δεν το κατάλαβα. Έχει κλείσει κανένας παιδικός σταθμός στο Δήμο Κηφισιάς? Ωραία. Καμία απόλυση, πρόσληψη μόνιμου προσωπικού. Γνωρίζετε ότι εδώ και μία εξαετία δεν γίνονται μόνιμο το προσωπικό των Δήμων. Το έχετε υπόψη σας? Αυτό. Και πώς θα λειτουργούσαν οι παιδικοί σταθμοί τη στιγμή που δεν μπορεί ο Δήμος να προσλάβει ανθρώπους μόνιμους για να τα βγάλει πέρα για τους παιδικούς σταθμούς. Έτσι. Κλείσω. Έχετε αποδεικτικά στοιχεία, και αυτό με ενδιαφέρει και απόλυτα, ότι η ποιότητα του φαγητού δεν είναι σωστή στους παιδικούς σταθμούς? Γιατί αυτά που έχετε γράψει είναι πάρα πολύ σοβαρά. Εγώ τα βρίσκω πάρα πολύ σοβαρά. Αλλά πρέπει να δώσετε και πιστικές απαντήσεις και όχι στον αέρα, και, δηλαδή κάτι που να μην είναι αποδεικτικά. Διότι αυτό που έχετε γράψει είναι πάρα πολύ σοβαρό. Κύριε Δημάκη, το έχω μελετήσει και έχω ρωτήσει και βλέπω πράγματα τα οποία. Έχετε άλλη ερώτηση? Θέλω οπωσδήποτε μια έχετε απάντηση. Άλλη ερώτηση? Όχι. Κύριε Πρόεδρε, ναι. Εγώ θα σας πω τέλος. Δεν θα μου πείτε εσείς τέλος. Ερώτηση. Για όνομα του Θεού, θα σας πω, κύριε Παναγιώτη. Άλλη ερώτηση, κύριε Πρόεδρε, έχουμε θα και σας πω εγώ ότι τελείωσα τις ερωτήσεις. Ωραία. Τα ακούω. Τα ακούω με τα χαράς. Ολοκληρώσατε? Ναι. Τελείωσα τις ερωτήσεις. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Δημάκη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ερώτηση ο κύριος. Σημειώνεται, κύριε Σφαντέ? Γιατί, ναι. Ο κύριος Κύρλος, ερώτηση. Ή ερωτήσεις ή ερώτηση. Ναι. Κύριε Πρόεδρε, δεν ξέρω αν θα απαντήσει τώρα και ο συνάδελφος. Όχι, θα, ή θα απαντήσει στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο. Όχι, σημειώνει τις ερωτήσεις για να απαντήσει. Σαν αρμόδιος αντιδήμαρχος που έχω την αρμοδιότητα της Νέας Ερυθρέας, ήθελα να ρωτήσω αν έχει επισκεφθεί τους παιδικούς, τα κτίρια των παιδικών σταθμών της Νέας Ερυθρέας. Πρώτον. Δεύτερον, με ποια. Με ποια κριτήρια καταγγέλει ότι τα κτίρια συγκεκριμένα δεν έχουν αντισεισμική μελέτη και είναι κατάλληλα για τη φιλοξενία των παιδιών? Αντισεισμική θωράκιση. Θωράκιση. Και με ποια κριτήρια δεν υπάρχουν προάβλοι χώροι, ειδικά στους παιδικούς σταθμούς της Ερυθρέας? Ευχαριστώ. Ευχαριστώ τον κύριο Κυλό. Ερώτηση η κυρία Μουστάκη. Ναι, ήθελα να ρωτήσω αν οι προτάσεις για τη βελτίωση υποδομής του εκπαιδευτικού έργου του Δήμου Κηφισιάς ήταν όλα αυτά που ακούσαμε, γιατί νομίζω πως είναι για το σύνολο της Ελλάδος. Αυτό θέλω να ρωτήσω. Έχω λίγο πάθει μία σύγχυση. Αφορά στους δικούς μας παιδικούς σταθμούς και το σύστημα το εκπαιδευτικό ή για όλη την Ελλάδα? Ευχαριστούμε, κυρία Μουστάκη. Ο κύριος Βάρους, ερώτηση. Ακούσα ότι διαβάζοντας είπε ότι τα τροφεία είναι από 50 ευρώ μέχρι 100 και από 50 και πάνω. Όχι, είχε πει μέχρι 50 και μετά το διόρθωσε και λέει από 50. Ναι. Αν δεν κάνω λάθος, κύριε, ναι. Σφαντέ, ναι. Γιατί αυτό εγώ ξέρω ότι είναι από 30, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Εντάξει, εντάξει, θα απαντήσουν οι αρμόδιοι κατόπιν. Δεν είναι. Ναι, άλλη ερώτηση είναι... δεν υπάρχει. Ο κύριος Σφαντός έχει το λόγο και μετά πάμε στις τοποθετήσεις και απαντήσεις για τα συγκεκριμένα θέματα για να κλείσει ο κύριος Δήμαρχος. Ναι. Συγγνώμη, δεν θα συζητήσει δηλαδή το Δημοτικό Συμβούλιο? Βεβαίως. Δεν το είπα. Αυτό είπα τώρα. Okay. Νομίζω έγινε κατανοητός, νομίζω. Λοιπόν, αν έχουμε ονόματα για αιτήσεις δημοτών που δεν έγιναν δεκτές οι αιτήσεις τους. Για τα παιδιά τους δηλαδή. Μα εδώ λέμε ότι κανένας άνεργος γονιός δεν μπορεί να πάει το παιδί του στον παιδικό σταθμό. Κάθε γονιός πρέπει να υποβάλει βεβαίωση εργοδότη ότι εργάζεται κάπου. Άρα αυτός που είναι άνεργος, αυτός που δουλεύει μαύρα, δεν μπορεί να φέρει αυτή την αίτηση. Οπότε η αίτησή του είναι εκ των προτέρων απορρίπτεται. Δεν είναι ένας και δύο, είναι πολλοίς κόσμος. Εμείς ξέρουμε και ονομαστικά περιπτώσεις. Δεν είναι το ζήτημα τώρα να δείχνουμε με το δάχτυλο. Εδώ υπάρχει ένας κανόνας που εξαιρεί. Κύριε Τσιλιγκύρη, νομίζω ότι θα απαντήσει όπως εκείνος. Και με αυτόν τον τρόπο απαντάμε και στο δεύτερο υποερώτημα. Δηλαδή, αν υπάρχουν περιπτώσεις που πάρθηκαν οι μεν και δεν πάρθηκαν οι δε. Και λέμε ότι όποιος είναι άνεργος δεν μπορεί να πάει το παιδί του.
Η δεύτερη ερώτηση του κύριου Δημάκια αφορά στο αίτημά μας να μην κλείσει κανένας παιδικός σταθμός. Και εισηγητικά τοποθετηθήκαμε και είπαμε το εξής, ότι πάνω το μισό προσωπικό αυτή τη στιγμή των παιδικών σταθμών βρίσκεται σε καθεστώς ασφαλιστικών μέτρων, τα οποία εκδικάζονται και τα περισσότερα, από ό,τι είπαν και οι ίδιοι διευθυντές, βγαίνουν ήδη αρνητικά. Οι αποφάσεις είναι αρνητικές. Που σημαίνει ότι θα βρεθούμε μέσα στη κατά διάρκεια του χρόνου χωρίς εργαζόμενους. Ήδη σε κάποιες περιπτώσεις ανέφερα. Η ερώτηση ήταν αν έχει κλείσει κάποιος παιδικός σταθμός. Δεν έχει κλείσει κανένας, αλλά το αίτημά μας δεν έχει κλείσει κανένας. Δεν αναφέρεται στο παρελθόν μόνο. Αναφέρεται και στο παρόν, αναφέρεται και στην τρέχουσα σχολική χρονιά. Και θα ήθελα πάνω σε αυτό να πω ότι εμείς κάνουμε μια εισαγωγική συζήτηση τώρα, την οποία θα συνεχίσουμε. Δηλαδή, θα συνεχίσουμε να επιβάλλουμε αιτήματα κατά τη διάρκεια της χρονιάς. Δεν σημαίνει ότι θα κάνουμε τη συζήτηση και θα σταματήσουμε. Σε σχέση με το μόνιμο προσωπικό, βεβαίως έχει διαμορφωθεί αυτό το πλαίσιο σε σχέση με το προσωπικό, αλλά και οι δημοτικές αρχές και κατά τη δεκαετία του 90, του 2000, πήραν ενεργό μέρος στο να αλλάξουν με τα τοπικά σύμφωνα απασχόλησης οι σχέσεις εργασίας των εργαζομένων και έγινε ο δούριος ύπος η τοπική αυτοδιοίκηση για να περάσουν αυτές τις αλλαγές. Ας μην λοιπόν παραπονιούνται αυτοί οι θύτες για τα θύματα. Αυτοί δηλαδή που προώθησαν αυτή την πολιτική να έρχονται τώρα και να λένε ναι, αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Αυτοί που δολοφόνησαν δηλαδή το θύμα να έρχονται μετά και να λένε τι να κάνουμε αφού είναι νεκρός τώρα. Λοιπόν, δεν γίνονται έτσι τα πράγματα. Και επιπλέον πρέπει και ο Δήμος να διεκδικήσει κάποια πράγματα και να πάει και κόντρα στον νόμο και να βάλει του και ο Δήμαρχος το κεφάλι του κάτω από τον τορβά. Ποιος δεν θα υποστηρίξει ένα τέτοιο δήμαρχο που θα, αν θέλετε, να παρανομήσει κιόλας, προκειμένου να καλύψει αυτές τις ανάγκες. Έχουμε ορκιστεί σε αυτό εδώ το Συμβούλιο στην αρχή να μην παραβαίνουμε τον νόμο. Ναι. Έχουμε ορκιστεί. Όσοι έχουν ορκιστεί. Ωραία. Λοιπόν, τώρα, για την ποιότητα του φαγητού. Εμείς αναφέρουμε και βάζουμε το συγκεκριμένο ζήτημα. Υπάρχουν πολλές οικογένειες οι οποίες ακόμα και στην Κηφισιά, όσο και αν φαίνεται παράξενο σε κάποιους, δηλαδή η Κηφισιά δεν είναι μόνο το Κεφαλάρι, η Πολιτεία και η Εκάλη, είναι και ο λαϊκός συνοικισμός της Ερυθρέας, είναι οι εργατικές πολυκατοικίες στην Κηφισιά, δεν είναι μόνο αυτοί που τα έχουν. Λοιπόν, και υπάρχει πρόβλημα σύντησης. Πρέπει αυτό να το καλύψει ο Δήμος. Αν έχω επισκεφτεί, ο κύριος Κύρουλος με ρώτησε αν έχω επισκεφτεί τους παιδικούς σταθμούς στην Ερυθρέα. Εμείς αντιλαμβανόμαστε το Δήμο σαν ενίο. Δεν το σπάμε κομματάκια. Επισκεφτήκαμε, βεβαίως, έχω επισκεφτεί και τους δύο παιδικούς σταθμούς. Εμείς όμως βάζουμε ένα γενικότερο ζήτημα. Υπάρχουν παιδικοί σταθμοί στην Κηφισιά που επισκεφτήκαμε, οι οποίοι δεν ήταν προορισμένοι, όπως οι δύο στην Ερυθρέα ήταν όντως χτισμένοι για παιδικούς σταθμούς. Υπάρχουν όμως και άλλοι στην Κηφισιά, οι οποίοι είναι σε ακατάλληλα κτίρια, χωρίς προάβλια. Όπως είναι ο παιδικός σταθμός στην Οδό Σουλίου, παραδείγματος χάρη, ο οποίος φιλοξενείται σε κτίριο που δεν προορίζονταν για παιδικό σταθμό. Η κυρία Μουστάκη ρώτησε αν οι προτάσεις αφορούν τους παιδικούς σταθμούς μόνο της Κηφισιάς ή γενικότερα της Ελλάδας. Εμείς, σαν συνδυασμός που έχει κατέβει πανελλαδικά με ένα ενιαίο πλαίσιμο αιτημάτων, αυτά τα αιτήματα τα βάζουμε σε κάθε Δήμο. Αλλά εδώ συζητάμε συγκεκριμένα για το τι θα κάνουμε στο Δήμο της Κηφισιάς και γι' αυτό αναφέρθηκαν και συγκεκριμένα παραδείγματα. Τέλος, η ερώτηση του κ. Βάρου σε σχέση με τα τροφεία. Ναι, η ενημέρωση που έχουμε είναι ότι ξεκινούν από τα 50 ευρώ. Τώρα, άμα υπάρχει κάτι διαφορετικό, να το... Ευχαριστούμε για τις απαντήσεις, κύριε Σφαντέ. Τώρα μπαίνουμε στη διαδικασία, των απαντήσεων και τοποθετήσεων. Τοποθετήσεις έχει ξεκινήσει ο κύριος Σκορδίλης. Κύριος Σκορδίλης, οι τοποθετήσεις θα είναι στα πλαίσια της διαδικασίας. Εντάξει, συγγνώμη. Ναι. Εντάξει, μην βαράτε. Εντάξει.
Μην βαράτε. Όχι, όχι. Μην βαράτε, εντάξει. Επειδή έχει, επειδή έχει γραφτεί πρώτος, είναι δικό μου σφάλμα, προχωρούμε. Ο κύριος Σαυλίτης, ο κύριος Σαυλίτης πρώτα για απαντήσει, μετά ο κύριος Διονυσότης, η κυρία Στεφανάκου και κατόπιν ο κύριος Κορδίλης. Ναι, η κυρία Συνοδεινού. Ωραία. Πρώτα να απαντήσει ο κύριος Σαυλίτης. Κύριε Αυλίτη, κύριε... στα πλαίσια των τριών λεπτών. Κύριε... Όχι στα πλαίσια των τριών λεπτών, εδώ έχουμε πολλά θέματα. Θα εισηγηθώ ορισμένα πράγματα και θα απαντήσω σε αυτά που έβγαλε. Εντάξει, σας λέω τα τρία λεπτά ναι. Για να... Απλώς να διευκρινίσουμε... Με συγχωρείτε, αυτό είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα που αφορά την παιδεία. Έτσι δεν είναι? Το φέρατε πρώτο θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο που έχουμε τις 43 θέματα. Δεν ξέρω, πρέπει να γίνει ίσως σε κάποια διαφορετική. Μόνο η μερίδα για τα σχολεία, αν θέλατε. Εγώ σας είπα, συγγνώμη, δεν το ήξερα ότι είναι ένα θέμα τόσο μεγάλο. Εγώ σας είπα ότι να το πάρουμε, ναι, πολλά από αυτά είναι δεκτά και εγώ δεν συμφωνώ με όλα όσα είπε ο κύριος Φαντός, με την έννοια ότι. Ακούω και τον κύριο Κύρλο ότι πολλά σχολιά είναι, και δεν τα έχω επισκεφθεί για να είμαι ειλικρινής, είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Το καταλαβαίνω, αλλά δεν είναι θέμα σήμερα του Συμβουλίου να έχουμε 43 θέματα, να τοποθετηθεί ο Αυλίτης μισή ώρα, να τοποθετηθεί η κυρία Συνοδεινού να... μισή ώρα. Τώρα καθυστερείτε περισσότερο, κυρία Σπιωτοπούλου. Μην ξεχνάτε κάτι άλλο. Το θέμα ήταν στο προηγούμενο Συμβούλιο. Κάναμε 6 ώρα, είπαμε όχι προημερησίας. Πότε, πώς πρέπει να το πούμε? Μιλάμε για την παιδεία. Καταλαβαίνετε τι σοβαρό θέμα. Ένα από τα πιο σοβαρά θέματα που απασχολούν την Ελλάδα. Παιδεία, υγεία, πολιτισμός. Τι να κάνουμε? Είναι λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, να συνεχίσουμε τη διαδικασία γιατί καθυστερούμε περισσότερο. Κύριος Αυλίτης έχει το λόγο. Κύριε Αυλίτη, όσο μπορείτε να είστε συμπυκνωμένος. Θα προσπαθήσω, κύριε Πρόεδρε. Στοχευμένες οι φράσεις σας στο θέμα. Λοιπόν, εγώ απλώς σαφής. Θέλω να διευκρινίσω ότι βρισκόμαστε στο 2013, στον 21ο αιώνα. Λέω, θέλω να διευκρινίσω ότι βρισκόμαστε στο 2013, στον 21ο αιώνα. Θέλω να όλοι να μεταφερθούμε νοητά στο κενό, στο διάστημα, εκτός τόπου και χρόνου, για να μπορούμε να καταλάβουμε τη λαϊκή συσπήρωση. Που εκφράζει βέβαια το Κομμουνιστικό Κόμμα, που στόχος του είναι η κατάκτηση της επαναστατικής εργατικής εξουσίας, η δικτακτορία του προλεταριάτου για τη σοσιαλιστική οικοδόμηση. Αυτές είναι οι αρχές του Κομμουνιστικού Κόμματος. Κυρία Αυλίδη, δεν απαντάτε συγκεκριμένα τώρα και αφήστε την μπάλα στην κερκίδα. Παρακαλώ, κύριε Σφαντέ, νομίζω ότι όλοι σας άκουσαν ευλάβεια. Ακούστε, να ξέρουμε που ζούμε. Ο καθένας παίρνει την ευθύνη των λόγων του. Παρακαλώ, δεν θέλω να διακόπτε. Σας παρακαλώ. Μιλάω, κύριε Πρόεδρε, θα μου αφαιρέσει το λόγο. Μισό λεπτό. Δεν σας αφαίρεσα το λόγο. Μία αναστολή. Δεν θέλει διακοπή. Λοιπόν, προχωρήστε. Όχι. Εγώ δεν θέλω διακοπές, μιλάω πολιτής. Λοιπόν, θα... Όχι. Θα απαντήσω στα 10 συγκεκριμένα ψεύδι της λαϊκής συσπήρωσης, του Κομμουνιστικού Κόμματος δηλαδή. Που θεωρούμε ότι όλο αυτό είναι άκρως παράλογο και παραπλανητικό. Λοιπόν, πρώτον, δεκάδες λέει συγγνώμη, παιδιά. Συγγνώμη, κύριε Αυλίτη, συγγνώμη. Κύριε Πρόεδρε. Παρακαλώ, όποιος διακόψει τον ομιλητή θα περάσει έξω. Όποιος δεν θέλει να ακούσει μπορεί να περάσει κύριε έξω. Κύριε Πρόεδρε, επί της διαδικασίας. Παρακαλώ. Σε ένδειξη διαμαρτυρίας για τις εκφράσεις του κυρίου Αυλίτη θα αποχωρήσω και θα ξαναμπω στην αίθουσα όταν τελειώσει το θέμα. Για τις εκφράσεις αυτές. Εδώ δεν ακόμη είναι... δεν ξεκίνησε. Δεν είναι βουλή. Εδώ δεν είναι βουλή. Εδώ είναι τοπική αυτοδιοίκηση. Να μην το απαντήσει με επιχειρήματα. Και αν είναι κομμουνιστικό κόμμα ή είναι ο Βούδας, αυτά στη Βουλή. Εδώ πρέπει να σεβόμαστε τους συναδέλφους και τους πολιτικούς χώρους. Κύριε Βάρσο, η εισήγηση μιλάει για λαϊκή συσπήρωση και κομμουνιστικό κόμμα. Στο κομμουνιστικό κόμμα λοιπόν. Κύριε Αυλίτη, συνεχίστε και παρακαλώ να είστε λίγο προσεκτικός. Οι ίδιοι το λένε, κύριε Βάρσο. Παρακαλώ. Εντάξει, κύριε Βάρσο. Θυμηθήκατε το παρελθόν σας μάλλον. Λοιπόν, κύριε Αυλίτη, να είστε πιο ήπιος στις εκφράσεις σας, παρακαλώ πολύ. Για να ανακοίνωση γράφει το Κομμουνιστικό Κόμμα. Δεν είπα τίποτα. Το παρελθόν μου είναι τιμή μου και εμένα και της οικογένειάς μου. Κύριε Βάρσο, εσείς είπατε θα αποχωρήσετε. Έκανε μια δήλωση. Εντάξει. Ωραία, καθίστε ή καθίστε, μα ή καθίστε. Όχι, ή... Ή καθίστε να ακούσετε ή φύγετε και μην απαντάτε. Κύριε Αυλίτη, ναι.
Κύριε Αυλήτη, έχετε το λόγο. Αν θα διακόψουν άλλη φορά, θα έχω το λόγο. Επί των θεμάτων, επί του θέματος. Επί του θέματος είναι. Απαντάμε στο ΚΚΚ. Λοιπόν, πρώτον, λέει δεκάδες παιδιά στερούνται τη γενική μόρφωση καθώς αποκλείονται από τους παιδικούς σταθμούς και την νηπιαγωγεία. 716 αιτήσεις γίνανε, πήραμε 637 άτομα, από τα οποία τα 65 αποχώρησαν γιατί πήγαν σε ιδιωτικούς σταθμούς κτλ. Κανένα παιδί με εντολή του Δημάρχου δεν έμεινε απ' έξω. Σε κανένα παιδικό σταθμό. Δεύτερο ψεύδος. Μόνιμο προσωπικό περιορίζεται, λέει, σε βάρος της φροντίδας των παιδιών. Η φροντίδα των παιδιών βρίσκεται σε υψηλά επίπεδα τόσο από πλευράς παιδαγωγικού προγράμματος και επιμόρφωσης, όσο και από πλευράς υγιεινής και καθαριότητας. Στα 25 τμήματα των παιδικών σταθμών απασχολούνται 54 νηπιαγωγοί και παιδαγωγοί με άριστη κατάρτιση. Να σημειωθεί ότι κάθε τμήμα των 25 νηπίων απασχολούνται δύο άτομα, δηλαδή μία παιδαγωγός και μία βοηθός παιδαγωγού. Τρίτο ψεύδος. Λέει περικόπτει η σύντηση των παιδιών για τη μείωση του κόστους. Βρίσκονται οι κύριοι εκεί πέρα και βλέπουν ότι έχουμε περικόψει τη σύντηση των παιδιών. Αυτό πρόκειται για μεγάλη συκοφαντία που υπόθηκε ποτέ από την ελληνική τύπου παράταξη του Δήμου μας. Για τη σύντηση των παιδιών έχουν προϋπολογιστεί 195.000 ευρώ για δαπάνες κρεοπολίου, ποροπολίου, παντοπολίου και αρτοπίου και ό,τι άλλο χρειάζεται. Σημειώνουμε ότι ουδέποτε διανοηθήκαμε να μειώσουμε τις δαπάνες, ενώ να ξέρετε ότι δίνεται και δεύτερη μερίδα στα παιδιά. Αλλά δεν το έχετε παρακολουθήσει το θέμα. Τέταρτο ψεύδος. Βάζουν, λέει, το χέρι στην τσέπη οι γονείς. Εμείς έχουμε μια συνεργασία με τους συλλόγους γονέων και γονέων των παιδικών σταθμών. Αντιμετωπίζουμε μαζί τα προβλήματα που ανακύπτουν και έχουν η εθελοντική και η οθελή προσφορά. Γίνονται αρρωγοί, συνοδοιπόροι, κατά τον όρο το δικό σας σύντροφοι. Προς όφελος των παιδιών τους, γιατί είναι τα παιδιά μας που πάνε εκεί. Εκτός αν δεν κάνετε παιδιά, εσείς και δεν γνωρίζετε οι κομμουνιστές. Λοιπόν, πέμπτο ψεύδος. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Πέμπτο ψεύδος. Πέμπτο. Ανύπαρκτη, λέει, ιατρική παρακολούθηση. Στους παιδικούς σταθμούς υπάρχει παιδεία τους που εξετάζει σε μηνιαία βάση τα νήπια, καθώς και επίσης ψυχολόγοι που παρακολουθούν καθημερινά τα νήπια και την ψυχοσωματική τους κατάσταση, καθώς και τη συναισθηματική τους συμπεριφορά. Παράλληλα, συνεργαζόμαστε με γολοθεραπευτές, οδοντιάτρους και αναπτυξιολόγους που παρακολουθούν την ψυχοσωματική υγεία των παιδιών. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι εδώ, ενώ στο δεύτερο παιδικό σταθμό υπάρχει λογοθεραπεύτρια που ενημερώνει τους γονείς για την κατάσταση των παιδιών. Μπορείτε να πάτε να δείτε, αν θέλετε. Έχει ξεκινήσει από τις 5.30 ώρα η συνάντηση αυτή. Σαφώς. Έκτο ψεύδος. Συγγνώμη, κύριε Σπυλιοτοπούλου, σας παρακαλώ, ακούστε τις απαντήσεις. Έχει κι άλλα. Ακούστε τις απαντήσεις. Γιατί διακόπτετε. Μα γιατί διακόπτετε. Για να άμα γανακτείτε, να ηρεμήσετε. Τι να κάνουμε. Έχει κι άλλα, περίμενε. Θα περιμένετε να τα ακούσετε. Γίνανε ερωτήσεις και γίνονται οι απαντήσεις. Τι θέλετε να κάνουμε, να μην απαντήσουνε. Κύριε, να μην γίνει η απάντηση, η πραγματικότητα. Η παιδική σταθμή είναι ανοιχτή σε όλους τους δημοτικούς συμβούλους να περάσουν, να δούνε και να καταλάβουν το τι συμβαίνει. Θα βλέπετε, συνεχίστε λοιπόν, και μην διακόπτετε. Έκτο μέγα ψεύδος. Αποκλείονται, λέει, τα παιδιά των ανέργων. Ο κύριος Φαντός βέβαια δεν έχει διαβάσει. Σας παρακαλώ, κύριε Σπυλιοτοπούλου. Ο κύριος Φαντός δεν διάβασε τον κανονισμό. Δεν μπορείτε, περάστε έξω. Τον κανονισμό, τον οποίο μάλλον καταψήφισε. Πήρε το ραβασάκι από το Γενικό Γραμματέα του Κόμματος και ήρθε να μας πει τώρα. Κύριε Αυλήτη, σε παρακαλώ, κύριε, καθίστε κάτω. Κύριε, καθίστε κάτω, σας παρακαλώ. Καθίστε κάτω. Σας παρακαλώ, μάθετε αν να ακούτε. Αν η αλήθεια είναι χιδαιότητα, είμαι χιδαίος, κύριε Κομμουνιστά. Να ακούτε. Μάθετε να ακούτε. Δεν πειράζει. Κύριε Αυλήτη, συνεχίστε, παρακαλώ, οι εκφράσεις να είναι πιο ήπιες. Παρακαλώ πολύ. Ηρεμήστε. Παρακαλώ πολύ, όποιος δεν εδώ θέλει δεν να σοβιέ... ακούσει, να περάσει έξω. Να περάσετε έξω, δεν θέλετε να ακούσετε. Η αλήθεια σας πονάει, κύριε. Σας παρακαλώ πολύ. Κύριε Αυλήτη. Δεν είμαστε στη Σοβιετική Ένωση. Κύριε Αυλήτη. Ούτε στην Κορέα. Κύριε Αυλήτη. Ναι, εντάξει. Κύριε Αυλήτη. Κύριε Αυλήτη. Ηρεμήστε. Κύριε Αυλήτη, σας παρακαλώ. Μην απευθύνεστε στους δημότες. Συγγνώμη. Δώσετε απαντήσεις, κύριε Αυλήτη. Δώστε απαντήσεις. Στο Δημοτικό Συμβούλιο. Προχωρήστε. Λοιπόν, όσον αφορά τα παιδιά των ανέργων, κατά την εγγραφή έχουν προτεραιότητα τα νήπια που ήταν εγγεγραμμένα και την προηγούμενη χρονιά, αυτά που προέρχονται από τους βρεφικούς παιδικούς σταθμούς των Δήμων, των εργαζομένων γονέων, των οικονομικά δυνάτων οικογενειών, αλλά και εκείνων που έχουν ανάγκη φροντίδα από διάφορα κοινωνικά αίτια.
π.χ. ορφανά, μονογονικής οικογένειας, οικογένειας διαζευμένων, σε διάσταση γονέων, γονέων με πνευματική ή σωματική αναπηρία, ανέργων, γονέων, πολυτέκνων οικογενειών και από ορφανοτροφία. Βέβαια, εσείς δεν έχετε θίξει καθόλου τις τάξεις των πολυτέκνων, των τριτέκνων, των αναπήρων παιδιών. Αυτοί μάλλον δεν σας απασχολούν. Ίσως επειδή δεν παράγουν. Κύριε Αυλίτη, απλώς κύριε το αναφέρω επειδή δείχνετε μεγάλη κύριε κοινωνική ευαισθησία. Κύριε Αυλίτη, κύριε Πρόεδρε. Να είστε πιο κόσμιος. Σας παρακαλώ. Τι κόσμιος, θέλω... Όχι ηρωνικά, είπα, όχι ηρωνικά, θα απαντήσετε κανονικά. Κανονικά απαντάω. Σας παρακαλώ. Κανονικά απαντάω. Καθίστε κάτω, κύριε μου. Καθίστε κάτω. Καθίστε κάτω, θα σας βγάλω έξω. Καθίστε κάτω. Σας παρακαλώ πολύ, καθίστε κάτω. Να αντέχετε το διάλογο, κύριε συνάδελφε, να αντέχετε, να αντέχετε. Ακούστε, μπορείτε, λοιπόν, μπορείτε ψεύδος. Να κάνετε, θα διακόψω το συμβούλιο και θα διάσω την αίθουσα. Έβδομο ψεύδος. Έτσι, μάθετε να ακούτε, επιτέλους. Έβδομο ψεύδος. Ως baby punk ναι, και όχι σε απαραίτητη προϋπόθεση για την κοινωνικοποίηση. Λοιπόν, λόγω αδυναμίας να παρακολουθείς την πορεία των παιδικών σταθμών η κομμουνιστική συσπήρωση, η οποία είναι άσχετη με τη σύγχρονη πραγματικότητα, εκτός τόπου και χρόνου, όπως λέγει ο λαός, αρνείται να παραχθεί τη θετική τροπή των πραγμάτων. Οι παιδικοί σταθμοί τις δύο αυτές χρονιάς ασχολούνται με το προβλεπόμενο προσχολικό πρόγραμμα. Το ανέφεραν οι σύλλογοι, δεν θα επεκταθώ περισσότερο για όλα αυτά, για τη βιωματική εκπαίδευση κτλ., για να μην σας κουράσω. Το 8ο ψέμα ότι οι γονείς λέει αναγκάζονται να βάζουν το χέρι στην τσέπη για την κάλυψη λειτουργικών δαπανών των παιδικών σταθμών υπό τον εκβιασμό ότι σε διαφορετική περίπτωση θα στερηθούν λέει βασικής φροντίδας. Αυτό, κύριε Σφαντέ, ξέρετε τι σημαίνει. Δεν θα απαντήσετε. Κύριε Πρόεδρε, τι σημαίνει. Ποινικοποιούν την συμπεριφορά των γονέων. Και αυτό είναι και ποινικό αδίκημα. Να λένε ότι εκβιάζονται οι γονείς. Δηλαδή, για όνομα του Θεού. Δηλαδή, είναι ντροπή να λέγονται τέτοια πράγματα εδώ μέσα. Μη χαρακτηρίζετε. Είναι ντροπή. Δεν θα χαρακτηρίζετε. Εκβιάζουμε τους γονείς εμείς. Ωραία. Αν είναι προχωρήστε δυνατόν. Στην ενημέρωση. Μη χαρακτηρίζετε. Ότι το ένα το ψεύδος λέει συνεισφέρουν προσωπική εργασία. Ποτέ δεν πιάσαμε κανένα. Αν κάποιος γονέας είναι ειδικό σε κάτι, έρχεται και έχουμε κάποιο πρόβλημα στον παιδικό σταθμό, μπορεί να έρθει να βοηθήσει. Δηλαδή, δεν το βλέπω ποινικό αδίκημα αυτό. Και τώρα το 10ο. Θα αδειάσω την αίθουσα. Αν θέλετε να ακούσετε, μείνετε. Διαφορετικά θα την αδειάσω. Το 10ο. Επιτέλους, αφήστε να. Μάθετε να ακούτε, επιτέλους. Ακούτε, ακούτε. Μάθετε είτε σας αρέσουν είτε όχι. Αν μάθετε να ακούτε. Εμείς σας ακούσαμε. Ακούσαμε. Λοιπόν, μπορείτε να κάτσετε, να μάθετε και να ακούσετε. Δεν θέλετε απαντήσεις. Απαντήσεις δεν θέλετε. Θα τις ακούσετε. Έτσι, δεν θα παρεμβαίνετε. Την επόμενη φορά θα διακόψω το συμβούλιο και θα περάσετε έξω. Δεν γίνεται αλλιώς. Σας παρακαλώ. Λοιπόν, κύριε Αυλίτη. Δέκατο ψεύδος, λέει, καταγγέλνουμε άγνοια, λέει, ή την υπέτεια απόκριψη από τη Δημοτική Αρχή για το θέμα ότι δεν ενημερώθηκε. Μάλιστα, κύριε Σφαντέ, ξέρετε πολύ καλά, κύριε Πρόεδρε, ξέρετε πολύ καλά ότι εγώ πίεσα να μπει το θέμα εκείνη την Παρασκευή, να μπει στην ημερήσια διάταξη. Παρόλο που δεν μου είχε κοινοποιήσει επίσημα και υπηρεσιακά ο κύριος Σφαντός το χαρτί για να πάρει τις απαντήσεις, παρόλο αυτό το πήρε. Όχι, τώρα, εντάξει, αυτό μην μένουμε τώρα σε αυτό. Τέλος πάντων, απλώς να ξέρετε ότι ο Δήμος Κηφισιά με την πολιτική βούληση του Δημάρχου, εντάξει, εδώ και 4 χρόνια έχει τα χαμηλότερα τροφεία. Δηλαδή, ενδεικτικά θα σας πω για περιοχές όπως η Λυκόβρηση, λαϊκές περιοχές. Και ο Δήμαρχος από την ευρύτερη αριστερά προέρχεται. Λέει από 0 ως 6.000 εισόδημα, 0 τροφία. Από 6.000 ως 12, 50 ευρώ. Εμείς από 6 ως 12 δεν έχουμε τροφία, 0. Από 12 ως 18 λέει 80 ευρώ. Εμείς τα 80 ευρώ τα φτάνουμε από τις 50.000, 60.000 και πάνω. Αυτό απλώς έτσι να έχετε μια εικόνα. Ο Δήμος Αθηναίων. Μέχρι 12.000, 35 ευρώ το κατώτατο, το μήνα. Και τώρα ας πάμε και στην Πετρούπολη που επικαλείται ο κύριος. Δεν χρειάζεται. Φαντός. Όχι, να σας πω ότι η Πετρούπολη, η Πετρούπολη 95% ΕΣΠΑ έχει. Έχουν μπει οι άνθρωποι εκεί πέρα λόγω του ότι έχουν χαμηλό εισόδημα και δικαίως μπήκανε. Έχουν 5-6 βρεφονιακούς σταθμούς που φιλοξενούν από 50 παιδάκια στον κάθε σταθμό. Εμείς έχουμε 8 και φιλοξενούμε 700 παιδάκια. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν τη διαφορά. Και για να σας πω και για το κόστος γενικότερα, να έχετε μία εικόνα,
αυτή τη στιγμή και τον αγώνα που κάνει ο Δήμαρχος προσωπικά για να διατηρήσουμε τους παιδικούς σταθμούς είναι το εξής. Τα έσοδα που έχουμε από τους παιδικούς σταθμούς αυτή τη στιγμή είναι 519.000 ευρώ. Τα προϋπολογισμένα αυτά που θα μας έρθουν και με το ΕΣΠΑ κτλ. Τα δε έξοδα που έχουμε προϋπολογίσει, συμπεριλαμβανομένου και τα εκμαρτών δαπανών, όπως είναι η συντήρηση κτηρίων και που δεν φαίνονται αυτά στο προϋπολογισμό, είναι 1.607 με μέτριους υπολογισμούς. Δηλαδή αυτή τη στιγμή είμαστε μέσα 1.087.000 ευρώ. Παρά όλα αυτά, ο Δήμαρχος έχει καταφέρει και κρατάει ανοιχτούς τους παιδικούς σταθμούς στην Κηφισιά. Και όχι μόνο αυτό, ετοιμαζόμαστε και για άλλον ένα παιδικό σταθμό στη Δελιγιάννη, που η τεχνική υπηρεσία άμεσα θα τον τακτοποιήσει. Απλώς να δείτε και λίγο και την εικόνα των γονέων εδώ πέρα. Το 3% των γονέων που έχουν γράψει τα παιδιά τους στους παιδικούς σταθμούς είναι άνεργοι και οι δύο γονείς. Και ένα 16% είναι άνεργοι ο ένας γονέας από τους δύο. Οι υπόλοιποι το 81% εργάζονται και οι δύο γονείς. Εντάξει, οπότε δίνουμε μια βασική προτεραιότητα και στους ανέργους και σε αυτούς που έχουν χαμηλά εισοδήματα και δεν έχουμε αφήσει βέβαια κανένα απ' έξω. Και είναι συγκοφαντική δυσφήμιση αυτό το να λέμε αυτή τη στιγμή ότι αφήσαμε παιδάκια απ' έξω. Εγώ θα απαιτηθώ την ίδια μέρα αν βρεθεί ένας και έρθει και μου πει ότι δεν πήρε το παιδάκι στον παιδικό σταθμό. Όχι εγώ προσωπικά, ο Δήμαρχος. Εντάξει, απλώς για να το ξέρετε. Τώρα, από εκεί και πέρα, μηδενικό εισόδημα έχουμε στο το 0,80% από τους γονείς που φιλοξενούν τα παιδιά τους. Από 0 ως 12.000 έχουμε το 19,33%. Από 12.000 ως 18.000 έχουμε το 11,15%. Από 18 ως 30.000 έχουμε το 20,44% των γονέων. Από εκεί και πέρα, από 30 ως 50, που είναι ο μέσος όρος εισοδήματος της περιοχής μας, του Δήμου μας, έχουμε 30,11%. Και από εκεί και πέρα, από 50 ως 80.000 έχουμε το 11,71% και από 80.000 και πάνω είναι το 6,5% των γονέων που φιλοξενούν τα παιδιά τους στους παιδικούς σταθμούς. Έχουμε αναλυτικά στοιχεία για κάθε άνεργο που βρίσκεται στον κάθε παιδικό σταθμό. Ήθελα να σας πω ότι η κοινωνική πολιτική του Δήμου είναι πρωτοπόρα σε όλα τα θέματα. Εντάξει, είδατε και το ΚΕΚΙΠΟ τι δουλειά έχει κάνει αυτή τη στιγμή. Όλα αυτά γίνονται με την αμέριστη στήριξη του Δημάρχου και να είστε σίγουροι ότι παρόλο που έχουμε θέμα και εμείς και συμφωνούμε για το μόνιμο προσωπικό, πράγμα που δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Εντάξει, αυτό είναι θέμα της κρατικής διοίκησης και της γενικής κυβέρνησης. Δίνουμε μεγάλη μάχη και τώρα που ακόμα σας εγγυούμε και εγώ και ο Δήμαρχος, ότι αυτή τη στιγμή, αν φύγουν τα ασφαλιστικά, δηλαδή τα άνθρωποι που δουλεύουν τα ασφαλιστικά, να ξέρω ότι θα λειτουργήσουν οι παιδικοί σταθμοί και θα καταφέρουμε να κερδίσουμε το στοίχημα αυτό. Και θέλω να συγχαρώ πρώτον τον Δήμαρχο Κηφισιάς για την στήριξη που μου δείχνει και την αμέσως συμπαράσταση σε όλο το διάστημα αυτό. Όλο το Δημοτικό Συμβούλιο και τους Δημοτικούς Συμβούλους, το καθένα ξεχωριστά, και της συμπολίτευσης αλλά και της αντιπολίτευσης, για ό,τι έχουν κάνει. Πιστεύω ότι δίνουμε μια μεγάλη μάχη, πιστεύω ότι θα την κερδίσουμε. Προσπαθούμε όσο το δυνατόν να κάνουμε πρότυπα τους παιδικούς σταθμούς και πιστεύω ότι οι παιδικοί σταθμοί του Δήμου Κηφισιάς, μέχρι σε ένα σημείο, με τις υποδομές που είχαν πριν και με τη συνεργασία των παιδαγωγών, τους οποίους ευχαριστώ, δίνουν πραγματικά μεγάλη μάχη και μένουν και περισσότερες ώρες για να τα αποκριθούν στις ανάγκες. Οικειοθελώς, κύριε Σφαντέ, εντάξει, χωρίς να τους πιέζει κανείς. Δίνουμε μεγάλη μάχη για να φτιάξουμε πρότυπα παιδικών σταθμών στην Κηφισιά και πιστεύω θα τα καταφέρουμε. Δεν έχουμε να ζητήσουμε τίποτα από τους ιδιωτικούς σταθμούς. Και ότι αυτή τη στιγμή υπήρχε μεγάλη ζήτηση είναι γιατί η πολιτική του Δημάρχου αυτή τη στιγμή έκανε πολλούς γονείς να πάρουν τα παιδιά τους από τους ιδιωτικούς παιδικούς σταθμούς και να τους φέρουν στους δικούς μας. Και ήθελα να ευχαριστήσω και τους συναδέλφους που είχαν ήδη τους παιδικούς σταθμούς και είχαν βάλει τις βάσεις από πριν για να παραλάβουμε εμείς αυτό που παραλάβαμε και να μπορέσουμε να το εξελίξουμε και να πάμε εκεί που φτάσαμε. Ευχαριστώ και τους γονείς και το προσωπικό και πάνω απ' όλα το Δημοτικό Συμβούλιο. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Αυλίτη. Το λόγο έχει ο κύριος Διονυσότης. Αυτά όλα που ανέφερε τώρα ο φίλος μας ο Αυλίτης. Τα γνώριζε ο κύριος Σφαντός πριν γράψει. Κύριε Σπηλιοτοπούλου. Εσένα δεν απευθύνω, σε εσένα πρέπει να πού θέλετε να γνωρίζω εγώ, εάν γνωρίζει ο κύριος Σφαντός. Τότε όχι, δεν χρειάζεται οι απαντήσεις. Έχει την ευθύνη των απαντήσεων η διοίκηση και γι' αυτό ενημερώνει τον Δημοτικό Συμβούλιο σήμερα από τα επίσημα χείλη τις απορίες και τις ερωτήσεις και όλα αυτά που εκφράστηκαν τώρα απαντούνται. Αυτή είναι μια ερώτηση που θέλω να την ακούσω. Τα ακούστε. Περιμένετε. Η ερώτηση εξακολουθεί να υφίσταται και θα ακούσετε και τις άλλες απαντήσεις.
Ναι, είναι για τους παιδικούς. Έχουμε και άλλη βαθμίδα εκπαίδευσης. Έχουμε και άλλη βαθμίδα εκπαίδευσης. Βέβαια. Ο κύριος Διονυσότης έχει το λόγο. Ευχαριστώ, Πρόεδρε. Ευχαριστώ και συγχρόνως να διαμαρτυρηθώ. Εάν με είχες αφήσει την προηγούμενη φορά να ολοκληρώσω το τι έργα έχουν γίνει, σήμερα δεν θα φτάναμε να συζητάμε. Θα το είχαμε κλείσει το θέμα στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο. Πάμε παρακάτω. Αναφέρθηκε από τον κύριο Σφαντό ότι ζήτησε στοιχεία και ενημέρωση για την εκπαίδευση. Εγώ θεωρώ και το λέω τίμια και ειλικρινά κοιτώντας στα μάτια και ζητάω την απάντησή του. Με το που με πήρε την άλλη μέρα βρεθήκαμε και του δώσα αναλυτικά, όχι επιγραμματικά, σε λεπτομέρεια, στον πόντο, στο χιλιοστό, τι έχει γίνει στην πρωτοβάθμια. Εδώ είναι και ας με διαψεύσει. Όμως, νομίζω ότι πρέπει να προσδιορίσουμε το χώρο μας και τα γεωγραφικά μας όρια. Εδώ δεν είμαστε ούτε Βουλή, ούτε νομοθετική εξουσία. Εδώ μιλάμε για τις κτηριακές ανάγκες, τις κτηριακές υποδομές, την υγεία και την ασφάλεια των παιδιών. Είτε αυτά λέγονται νήπια, είτε λέγονται παιδικοί σταθμοί, είτε λέγονται γυμνάσια και λύκεια. Εκεί φτάνει η δύναμη και η αρμοδιότητα του κάθε Δήμου. Η εκπαίδευση, ο τρόπος εκπαίδευσης, εάν υπάρχουν δασκάλες, αν δεν υπάρχουν νηπιαγωγοί κτλ., είναι θέμα κυβέρνησης, είναι θέμα κεντρικής εξουσίας. Εδώ λοιπόν καλούμεθα εμείς να διεκδικήσουμε και να πάρουμε τις μεγαλύτερες ποσότητες που μπορεί να αναλογούν στο Δήμο μας. Θα συμφωνούσα, όπως συμφώνησε και σε πρώτη φάση η συνάδελφος Βάσος Πιλωτοπούλου, όμως, όπως όλοι γνωρίζουμε, σε έναν προϋπολογισμό υπάρχουν έσοδα και έξοδα. Η διεκδίκηση ή να δώσουμε παροχές, τσάμπα φαΐ, σαντουιτσάκια, τετραϊδάκια, όπως τα λένε και τα λοιπά, και τα γραφικές ύλες και ό,τι άλλο θέλει ένα παιδί για να είναι απόλυτα εφοδιασμένο στο σχολείο του, θα πρέπει να καλύψουμε και το κονδύλι. Χρήμα. Ας μου βρει ο κύριος Σφαντός το χρήμα και από εκεί και πέρα εμείς έχουμε όλη την ευχέρεια και το ανάστημα να πούμε ότι κάναμε μέχρι σήμερα λάθος, να τα δώσουμε απλόχερα. Γιατί μιλάμε για παιδεία. Είναι το πρώτιστο σε κάθε κοινωνία. Άρα λοιπόν, εδώ οι λαϊκισμοί πάνε στην άκρη. Εμείς, τουλάχιστον όσον αφορά το πρόσωπό μου, και θεωρώ ότι εκφράζω και την άποψη του Δημάρχου και του Δημοτικού Συμβουλίου, τάβλη στις πλάτες των παιδιών και των γονιών είναι απαράδεκτο να παίζουμε. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Διονυσότη. Το λόγο έχει η κυρία Στεφανάκου. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Εγώ είχα ετοιμάσει να πω στον κύριο Σφαντό κάποια έργα που έχουν γίνει στο σχολείο, αλλά προφανώς δεν τον ενδιαφέρει, γιατί εμένα δεν με έχει ενοχλήσει ποτέ ο κύριος Σφαντός, οπότε δεν θα απαντήσω στον κύριο Σφαντό. Θα πω μόνο ότι ο κύριος Σφαντός κάνει πολιτική σε λάθος μέρος και για έναν πολύ ευαίσθητο τομέα. Προφανώς έχετε μπερδέψει το Δημοτικό Συμβούλιο με τη Βουλή εσείς και όχι ο κύριος Αυλίτης, όπως είπε ο κύριος Βάρσος πριν. Την προηγούμενη φορά μας είπε ότι οι γονείς πληρώνουν τις καθαρίστριες των σχολείων. Τώρα μας φέρνει μια τρισέλιδη επιστολή με ανακρίβειες, με μοναδική συγκεκριμένη παρατήρηση για τα σχολεία τα οποία έχω εγώ στην ευθύνη μου, τη διαφήμιση που υπήρχε πριν χρόνια στο Τρίτο Γυμνάσιο. Αυτό, κύριε Σφαντέ, ήταν ένα πρόγραμμα που υλοποιήθηκε από το Υπουργείο Παιδείας απευθείας. Δεν είχε καμία ανάμειξη ο Δήμος, αλλά ούτε και όφελος. Την επόμενη φορά θα ήθελα από τον κύριο Σφαντό να φέρει πιο συγκεκριμένα θέματα, αφού έχει επισκεφτεί τα σχολεία μας. Και να μην φέρνει θέματα τα οποία αφορούν άλλου είδους πολιτική και άλλου είδους επίπεδο. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε την κυρία Στεφανάκου. Εάν θέλει ο κύριος Δήμαρχος, δεν είναι εδώ, ο κύριος Βάρσος. Αν θέλει ο κύριος. Εγώ είμαι αποχώρηση. Ναι, η κυρία Συνοδεινού έχει το λόγο. Εγώ θα συμφωνήσω και θα διαφωνήσω. Θα ήθελα να πω το εξής. Διαισθητικά είδα ένα εχθρικό κλίμα, γιατί κάποια δημοτική παράταξη, εγώ δεν το βλέπω κόμμα, γιατί δεν είμαστε στη Βουλή, δεν θεωρώ δηλαδή ότι μιλάω με το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, αλλά με έναν δημοτικό σύμβουλο της Κηφισιάς, ο οποίος έχει μία ιδεολογία αυτή που έχει. Όμως, θεωρώ ότι το κλίμα είναι αρνητικό, με το γεγονός ότι κάποια δημοτική παράταξη απετόλμησε να θέσει ένα θέμα παιδείας.
Είτε το λέμε με τρόπο λανθασμένο, είτε με τρόπο σωστό. Κατά τη γνώμη μου, σοβαρά θέματα όπως είναι η παιδεία, όπως είναι ζητήματα υγείας του Δήμου μας, όπως είναι ζητήματα περιβάλλοντος, θα πρέπει να μπαίνουν στο Δημοτικό Συμβούλιο και να ξεφεύγουμε από την απλή καθημερινότητα και διαχείριση. Ως προς αυτό το θέμα, θεωρώ ότι πολύ σωστά έκανε ο κύριος Φαντός και έθεσε ένα τόσο κεφαλαιόδες ζήτημα. Εγώ έχω πολλές προτάσεις γύρω από αυτό το θέμα, αλλά δεν θα ήθελα και είναι πολύ, και είναι και πολύ γενικότερες, αφορούν την παιδεία τη δική μας για τα τοπικά εδώ, αλλά που θα μπορούσαν να αποτελούν και πιλότο και για άλλες περιοχές της Ελλάδας. Δεν είναι όμως τις παρούσεις, γιατί έχει περάσει και πολύς χρόνος. Θεωρώ ότι είναι και μια ευκαιρία για να αναφερθούν κάποια θέματα. Εγώ ακούω πολύ καλά λόγια για τον κύριο Αυλίτη, αλλά με έχουν βρει κάποιοι γονείς για κάποιες ελλείψεις σε παιδικούς σταθμούς που θα μπορούσα να τους πω αυτή τη στιγμή. Και τους έχω καταγεγραμμένους και τώρα μάλιστα προηγουμένως το ανέφερα ότι στο δεύτερο παιδικό σταθμό δεν έχει καθόλου κάτι σε στυλ, μια κούνια, μια τραμπάλα, κάτι να μην την πω παιδική χαρά, αλλά ένα χώρο αναψυχής έξω στο... Αυτό είναι κάτι και απλό και φθηνό και γιατί όχι να μην συζητηθεί και να μην τεθεί. Θα του το έλεγα βέβαια εκτός Δημοτικού Συμβουλίου, γιατί δεν είναι επιπέδου Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Κηφισιάς και είναι κρίμα να χάνεται ο χρόνος. Θεωρώ λοιπόν ότι τόσο σημαντικά θέματα πρέπει να συζητιούνται και καλώς ήρθε. Θα διαφωνήσω βέβαια ιδεολογικά ως προς το εξής. Εμείς σαν πολυφός και γενικά και εγώ προσωπικά σαν άτομο είμαι υπέρ της αποκέντρωσης, γιατί σε κάποια φάση ο κύριος Φαντός είπε ότι η πολιτεία φόρτωσε τους παιδικούς σταθμούς και τα σχολεία στους δήμους. Καλώς εντός εισαγωγικών, γιατί δεν είναι σωστός ο όρος, καλώς αποκεντρώθηκαν αυτές οι αρμοδιότητες στους δήμους, κακώς δεν έχουν δοθεί οι αντίστοιχοι πόροι. Όμως, εγώ θεωρώ ότι όλοι εμείς εδώ θα πρέπει να αγωνιζόμαστε για να παίρνει η τοπική αυτοδιοίκηση αρμοδιότητες. Δεν θα μπορούσε ποτέ η κεντρική διοίκηση να ξέρει, όπως ξέρουμε εμείς, ο κύριος Αυλίτης, ο Δήμαρχος, το Δημοτικό Συμβούλιο, το τι συμβαίνει στην πόλη μας. Θεωρώ λοιπόν ότι η τοποθέτησή του ως προς το θέμα της κεντρικής διοίκησης είναι λάθος. Δεν διαφωνώ όμως με όλες τις διεκδικήσεις τις οποίες ανέφερε και νομίζω ότι η τοπική αυτοδιοίκηση πρέπει να τις κάνει σημαία της. Προσωπικά με το κείμενό του συμφωνώ. Αλλά διαφωνώ στο σημείο αυτό της αποκέντρωσης. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Συνοδεινού. Το λόγο κυρία Πλιωτοπούλου, η οποία νομίζω έχει τοποθετηθεί. Αν θέλετε να συμπληρώσετε ξέρετε κάτι. Ξέρετε τι θέλω, κύριε Πρόεδρε, να μου πείτε, γιατί τόση ώρα που ακούω, παρόλο που επιμένω ότι έπρεπε να γίνει η μερίδα για την παιδεία, είναι το πιο σοβαρό θέμα που απασχολεί τον τόπο. Σήμερα τι απόφαση θα πάρουμε? Με συγχωρείτε, γιατί το Δημοτικό Συμβούλιο εδώ παίρνει αποφάσεις, μόνον αποφάσεις. Πέστε μου λοιπόν την απόφαση που θα πάρουμε σήμερα, για να μπορώ να τοποθετηθώ. Ολοκληρώσατε? Το λόγο έχει ο κύριος Κανακάκης. Καλησπέρα. Ήρθα στην ώρα μου, πιστεύω. Δυστυχώς είχαμε 6 ώρα το Δημοτικό Συμβούλιο και δεν μπόρεσα να παρέμβω, γιατί ήθελα και βεστό προημερησίας να πω κάποια πράγματα. Δεν είχαμε προημερησίας. Δεν είχε σήμερα. Δεν είχε. Όχι, το κρατάτε για την επόμενη. Κακώς, είχε πολλά θέματα και έπρεπε να υπάρχει προημερησίας. Θα περίμενα σήμερα που συζητάμε ένα τόσο σοβαρό θέμα να γίνει μια ουσιαστική κουβέντα. Θα μπορούσε να γίνει και η μερίδα. Αλλά εφόσον οι μερίδες δεν γίνονται, καλό είναι να μπαίνουν τόσο σοβαρά θέματα μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Θα περίμενα οι απαντήσεις οι οποίες δόθηκαν να είναι επί της ουσίας. Δυστυχώς, άκουσα άλλα πράγματα. Και καλό είναι να μην προκαλούμε ούτε τους συναδέλφους, ούτε δημοτικές παρατάξεις, ούτε τον κόσμο που μας παρακολουθεί. Γιατί αν είναι να πούμε για τη λαϊκή συσπήρωση, για το ΚΚΕ,
Άλλο τόσο, μπορούμε για τον, να πούμε για τον άκρατο φιλελευθερισμό που επικρατεί τα τελευταία χρόνια στον τόπο μας. Μα δεν είπε κάτι. Και θα μπορούσα να πω κι εγώ, με τη σειρά μου, αν θέλω να προκαλέσω, ότι δεν υπάρχει Σοβιετία, υπάρχει, πώς μπορεί να το πει κανείς, με το Σαμαρά, δεν ξέρω, να κάνουμε μία ρήμα. Και να έλεγα ότι η Δημοτική Αρχή ακολουθεί πιστά αυτή την πολιτική. Εντάξει, πέστε τι θέλετε. Ακούστε λίγο, δεν θέλω, θα μπορούσα να πω πάρα πολλά, να προκαλέσω και να αρχίσει αυτή η κουβέντα του αλυσβερίσει. Αλλά αυτή δεν είναι η κουβέντα μας μέσα εδώ. Είναι ποιος είναι ο ρόλος τοπικής αυτοδιοίκησης. Είναι να βλογάμε τα γένια μας, να διαβάζω εδώ πέρα ανακοινώσεις γονέων και συγκυδεμόνων που να λένε ότι όλα είναι ωραία και καλά. Εμά δεν είναι ωραία και καλά. Ωραία και καλά δεν είναι. Όταν έχουν μειωθεί οι πόροι της τοπικής αυτοδιοίκησης κατά 60% και προβλέπεται άλλο ένα 30% μείωση. Δεν είναι καλά. Και όταν ο Δήμος αναγκάζεται να δίνει ίδιους πόρους για να συντηρεί τα σχολεία, από κάπου αλλού τους παίρνει. Δεν είμαστε καλά, κύριε. Πρέπει να διεκδικούμε. Είσαστε ικανοποιημένοι δηλαδή με το προσωπικό που δουλεύει? Τηρούνται οι όροι ασφαλείας? Το προσωπικό το οποίο δουλεύει μέσα σε αυτούς τους σταθμούς είναι εξειδικευμένο ή έχει άλλη εξειδίκευση και κάνει άλλη δουλειά? Θα προκύψει πρόβλημα. Το είπε ο κύριος Φαντός. Είναι με ασφαλιστικά μέτρα. Θα φύγουνε. Πώς θα δουλέψουνε? Τηρούνται οι προδιαγραφές ασφαλείας? Αυτό είναι το θέμα μας σήμερα. Να λέμε όλα ωραία και καλά? Ε, όχι. Πρέπει να διεκδικούμε. Πάντα πρέπει να διεκδικούμε. Και το λέω και για τους συλλόγους γονέων και κηδεμόνων. Εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Όταν λέμε όλα καλά και ωραία, πάμε προς τα πίσω, δεν πάμε προς τα μπροστά. Το είπες λάθος. Είναι απαραίτητο λοιπόν να δούμε τα προβλήματα που υπάρχουν τώρα, γιατί υπάρχουν προβλήματα και δεν μπορούμε να τα κρύψουμε κάτω από το χαλί, να δούμε και από αυτά που θα προκύψουν στο άμεσο μέλλον. Μου κίνησε την περιέργεια από κάποια στοιχεία που είπε ο κύριος Αυλίτης προηγουμένως. Αν δεν κάνω λάθος, άκουσα το 0,80% είναι από αυτοί που έχουν μηδενικό εισόδημα, δηλαδή κάτω από 1%. Δηλαδή κάτω από 1% είναι τα άτομα τα οποία έχουν μηδενικό εισόδημα στην Κηφισιά. Αυτοί που γραφτήκαν στους παιδικούς σταθμούς. Και εγώ βγάζω συμπερασματικά τώρα το συμπέρασμα, λέω. Πώς είναι δυνατόν να έχουμε αυτό που βλέπω εγώ τουλάχιστον, να είναι πολύ μεγαλύτερο το ποσοστό από αυτών που έχουν μηδενικό εισόδημα και να είναι το 0,80% που γράφονται τα παιδιά τους να γράφουν στους παιδικούς σταθμούς? Κάτι συμβαίνει. Κάπου δεν αντιστοιχούν τα στοιχεία. Αφορούν τη χρήση 2012, εντάξει. Από τις φορολογικές δηλώσεις του οικονομικού 2013. Και το 2011 είχαμε πρόβλημα και το 2012, το 2013 μεγαλύτερο και το 2014 ακόμα μεγαλύτερο. Ναι, κοιτάξτε τα κάπου αυτά τα στοιχεία, γιατί κάπου δεν ανταποκρίνονται, πιστεύω, στην αλήθεια. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Κανακάκη. Το λόγο έχει ο κύριος Σιδέρης. Καταρχήν θέλω να πω, δεν έπρεπε να οξυνθεί έτσι το θέμα. Ήταν πολύ απλό, υπήρχαν στοιχεία να απαντηθούν και να καταλάβουν οι σύμβουλοι ότι υπήρχαν πολλές, εγώ δεν θα πω ψέματα, εγώ θα το πω ανακρίβειες. Βέβαια υπάρχουν προβλήματα και πού δεν υπάρχουν προβλήματα. Αλλά μην τα ισοπεδώνουμε όλα. Εγώ θα θυμίσω δύο πράγματα στους παλιούς συναδέλφους. Όταν τα σχολεία τα είχε το Υπουργείο Παιδείας δια του ΟΣΚ, τι γινότανε? Δεν υπήρχε τίποτα. Ούτε θέρμαση, ούτε τζάμι. Στην κυριολεξία. Από τη στιγμή που τα πήρε η τοπική αυτοδιοίκηση, έχουν αλλάξει πρόσωπο. Είναι μία πραγματικότητα. Για τους παιδικούς σταθμούς της Κηφισιάς. Μα δεν ακούστηκε από πουθενά, πέντε φύλλα διάβασε ο σεβαστός συνάδελφος, να πει ότι εκτιμούμε τη Δημοτική Αρχή και τον Δήμαρχο που κάθε χρόνο για να πάρει όλα τα παιδιά φτιάχνει και ένα-δύο παιδικούς σταθμούς. Δεν είναι ψέμα, είναι μια πραγματικότητα. Και βεβαίως, όσοι ανοίγουν έχουν πρόβλημα. Σιγά σιγά όμως λύνονται τα προβλήματα, μεγάλα ή μικρά. Υπόθηκε ότι μείναν παιδιά απ' έξω. Όχι, δεν έμεινε κανένα.
ότι γονείς οι οποίοι είναι άνεργοι δεν μπαίνουν μέσα. Μα δεν είναι σωστό. Δεν θα πω ψέμα. Δεν είναι σωστό. Εάν αυτά δεν υπήρχαν μέσα στην εισήγηση, και εγώ θα δεχόμουν να κάτσω κάτω να συζητήσουμε, να δούμε πώς θα λύσουμε τα προβλήματα και να κάνουμε αγώνα. Βεβαίως, ο αγώνας θέλει και πεζοδρόμιο, όχι να μην ερχόμαστε ούτε στα δημοτικά συμβούλια. Έτσι δεν είναι? Το λέω έτσι για τον αέρα. Θέλω να πω το εξής. Παρακαλώ πολύ. Μετά υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα. Εγώ τιμώ και εκτιμώ όλα τα κόμματα. Σεβαστείτε. Δεν τιμώ και εκτιμώ τους ανθρώπους οι οποίοι δεν ξέρουν να ακούνε. Όποιοι και να είναι αυτοί. Όπου και να ανήκουν. Μίλησε ο συνάδελφος. Δεν τον διέκοψε κανένας. Μίλησε η κυρία των γυναικών. Δεν την διέκοψε κανένας. Ο καθένας εδώ μέσα και έξω στη ζωή του δίνει το ποιόν του. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, δίνει εξετάσεις. Λοιπόν, η παιδική σταθμή στο Δήμο Κηφισιάς νομίζω ότι προηγούνται κατά πολύ πολλών όμορων δήμων. Και το ξέρουμε όλο αυτό. Για το προσωπικό, εγώ επειδή είναι κάποιοι εδώ και τους ξέρω, γιατί είμαι ο πρώτος παιδικός σταθμός στο κρατικός που ήρθε στην Κηφισιά, έχω την τιμή να τον έχω φέρει εγώ. Υφυπουργού κυρίας Κυπριωτάκη, θυμάται ο κύριος Κορδίλης. Λοιπόν, νομίζω ότι υπερτερούν σε πολλούς από τους όμορους δήμους. Ο κύριος Σαβλίτης είπε για κάποια νούμερα. Υπάρχουν και μεγαλύτερα. Εγώ δεν ήμουν έτοιμος να απαντήσω για το Δήμο Πετρούπολης. Δεν θέλω να ξύσω πληγές. Ήμουν έτοιμος να απαντήσω για το Δήμο Νίκαιας. Και τι έχει κάνει μέχρι σήμερα. Εάν πράγματι εκεί όλο το προσωπικό που παίρνανε οι δήμαρχοι που ανήκουν σε συγκεκριμένο κόμμα είναι μόνιμοι ή είναι όπως όλους τους δήμους, γιατί δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Θα είναι παραβάτες. Εκείνο που έχω να πω εγώ, ότι αν συνεχίσει ο Δήμαρχος και το Δημοτικό Συμβούλιο όλο, γιατί η γνώμη ολωνών μέσα εδώ βαραίνει. Η παιδική σταθμή την επόμενη χρονιά, που μπορεί να μην είναι ένας, να είναι ακόμα δύο, γιατί γίνεται και ένας στην Ερυθρέα, θα βαδίζουν προς το καλύτερο. Το τέλειο δεν υπάρχει. Εύχομαι να φτάσουμε κάποτε. Κύριε Σφαντέ, αγαπητές συνάδελφε, εγώ θα έβαζα το θέμα διαφορετικά, γιατί όπως είπε η κυρία Σπιλιωτοπούλου, είναι πολύ σοβαρό. Κύριε Δήμαρχε, κύριε συνάδελφοι, να κάνουμε μια επιτροπή, να κάτσουμε κάτω, δίπλα σας είναι δάσκαλος. Και να κάτσουμε από κοινού όλοι να δούμε τι προβλήματα έχει το κάθε σχολείο. Και καθόμαστε εδώ και λέμε, θα λύσουμε αυτό, θα λύσουμε εκείνο. Τώρα έτσι όπως μπήκαν έτσι συμπούρμπουλοι, όλοι υποθέτουν ότι μπήκαν μόνο για άλλους σκοπούς, κομματικούς. Εγώ βέβαια δεν το πιστεύω ότι το κάνατε αυτό. Μπορεί να σας παρασύρανε κάποιοι. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Σιδέρη. Εξάλλου στο έκτακτο θέμα αναφέρθηκε η κατασκευή του τρίτου βρεφονηπιακού σταθμού νηπιαγωγείου της Νέας Ερυθρέας. Βλέπετε ότι οι προσπάθειες γίνονται συνεχώς. Το λόγο έχει ο κύριος Κορδίλης. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Εγώ θα ξεκινήσω εκφράζοντας μια χαρά και μια λύπη. Λύπη θα εκφράσω γιατί προς στιγμήν πήγε ένα τόσο σημαντικό θέμα να γίνει αρένα αντιπαράθεσης σε μια κρίσιμη στιγμή και για την εκπαίδευση και για την κοινωνία. Είναι λάθος αυτό. Και όσοι προσπαθούν να προκαλέσουν θόρυβο αντί να κάτσουν νυφάλια να συζητήσουν το κρισιμότατο αυτό θέμα, νομίζω ότι πράττουν λάθος και δεν έπρεπε να είναι στο χώρο αυτό. Τη χαρά την εκφράζω γιατί πράγματι η πρωτοβουλία του κυρίου Σφαντού μας δίνει το δικαίωμα να συζητήσουμε έστω και για λίγο. Συντάσσομαι με την πρόταση που είπαν κάποιοι συνάδελφοι προηγουμένως ότι πρέπει να κάνουμε μια ημερίδα που να έχει θέμα την παιδεία και αυτά που πρέπει να γίνουν στο μέλλον, γιατί το μέλλον πραγματικά είναι ζωφερό για όλους. Μας δίνει λοιπόν την ευκαιρία έστω και για λίγο να δούμε κάποιες αλήθειες που υπάρχουν. Γιατί υπάρχουν αλήθειες αυτά που είπε ο κύριος Σφαντός και νομίζω ότι το θέμα είναι λάθος να το προσεγγίσουμε τοπικά.
Θέλω να πω δηλαδή τι, ότι παίρνονται αποφάσεις στο επίπεδο της πολιτικής διακυβέρνησης και όχι μόνο στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Τα απόνερα των οποίων αποφάσεων τα δεχόμαστε οι τοπικές κοινωνίες και κανείς δεν μπορεί να ισχυριστεί σε αυτή τη φάση που είμαστε ότι τα πράγματα είναι ρόδινα και ότι όλοι πασχίζουν για το καλό της εκπαίδευσης. Δεν πασχίζουν για το καλό της εκπαίδευσης. Γιατί έχω εκφράσει την άποψη ότι στόχος και όραμα αυτών που μεθοδεύουν αυτές τις αποφάσεις είναι η παιδεία να γίνει και η εκπαίδευση ταξική, να γέρνει προς όφελος της ιδιωτικοποίησης, προς όφελος των λίγων, να υποβαθμίζεται ο δημόσιος χαρακτήρας και αυτό που επιβάλλει το Σύνταγμα ότι η εκπαίδευση είναι δωρεάν για όλο τον κόσμο και για τους Έλληνες πολίτες, και σε αυτό πρέπει να σταθούμε να το δούμε και να το κρίνουμε. Δεν πιστεύω κανείς, συνάδελφοι, να πιστεύει ότι αποφάσεις όπως... Γιατί το θέμα δεν είναι μόνο το παιδική σταθμή, είναι και άλλες βαθμίδες της εκπαίδευσης, έτσι. Αποφάσεις όπως αύξηση των μαθητών σε ένα τμήμα, με 30 μαθητές στο τμήμα, κατάργηση του ολοήμερου σχολείου, απόλυση των σχολικών φυλάκων, ο εκπαιδευτικός να πηγαίνει σε 5 σχολεία να διδάσκει, όχι σε ένα. Μείωση των δαπανών για την παιδεία. Όλα αυτά νομίζετε ότι αποσκοπούν στη βελτίωση της παιδείας ή προς όφελος της κοινωνίας? Είναι πάρα πολύ μεγάλο το θέμα, επαναλαμβάνω. Όμως αυτοί που πράττουν αυτά και ο Δήμος αντιστέκεται. Εγώ δεν θα συμφωνήσω ότι ο Δήμος δεν κάνει ό,τι είναι δυνατόν. Και οι πολίτες σε αυτό το Δήμο και γενικότερα νομίζω αυτή είναι και η υποχρέωση της τοπικής αυτοδιοίκησης. Να αντισταθεί. Γι' αυτό θέλουν και να την εκθεμελιώσουν, να τη διαλύσουν, γιατί δεν τους κάνει τα κέφια. Είναι θεσμός συμμετοχής, είναι θεσμός προσφοράς στον πολίτη και κάποιοι δεν το θέλουν αυτό. Δεν θέλουν ούτε την προσφορά στην υγεία, δεν θέλουν ούτε τα πολυατρία που υπάρχουν στο Δήμο και σε άλλους Δήμους, δεν θέλουν τα κοινωνικά φροντιστήρια, δεν θέλουν τους παιδικούς σταθμούς και άλλα. Σας παρακαλώ, κύριε Πρόεδρε, είναι το σημαντικό θέμα, δύο λεπτά. Λοιπόν, η κυρία Σπηλιωτοπούλου, προχωρήστε, κύριε, σας παρακαλώ πολύ, συνεχίστε, κάθισα και άκουσα τους πάντες, έχω μια ιδιαίτερη θέση σαν εκπαιδευτικός, σαν γονέας και πατέρας τριών παιδιών και σας παρακαλώ πολύ, κύριε, αφήστε με να ολοκληρώσω με ηρεμία. Δεν έχω καταγραφεί τον χρόνο. Λοιπόν, κύριε... ευχαριστώ. Λοιπόν, ο Δήμος λοιπόν αντιστέκεται. Πρέπει να αντισταθεί παραπάνω, ναι. Πρέπει να διεκδικήσουμε κι άλλα, ναι. Αλλά δεν μπορούμε να σταθούμε και να μην πούμε ότι όλα αυτή τη στιγμή που γίνονται, γίνονται χάρης την ευσυνειδησία των υπαλλήλων του Δήμου. Είναι πάρα πολλοί υπάλληλοι που κάτω από αντίξωες συνθήκες προσπαθούν να κάνουν το έργο και να προσφέρουν αυτό που προσφέρουν σε αντιδιαστολή με αυτά που πράττουν σε κυβερνητικά επίπεδα. Είναι πραγματικά ηρωική η προσπάθεια που γίνεται και στους παιδικούς σταθμούς και στην εκπαίδευση, στην πρωτοβάθμια και στη δευτεροβάθμια. Είναι πραγματική η ευαισθησία που υπάρχει από τις οικονομικές υπηρεσίες και από το Δημοτικό Συμβούλιο εδώ να στηριχτούν αυτοί οι θεσμοί. Πρέπει όμως να γίνουν κι άλλα. Γιατί το κύμα έχει φουσκώσει και θα έρθει πάνω μας πολύ πιο έντονα από ό,τι έχει έρθει μέχρι τώρα. Πιστεύω επιγραμματικά τι πρέπει να γίνει. Πέρα από τη στήριξη αυτών των θεσμών και την εθελοντική προσφορά που πρέπει να αντιτάξουμε απέναντι σε αυτή τη λέλαπα που μας έχει βρει με την εφαρμογή των μνημονιακών αυτών πολιτικών και εντολών. Πρέπει να τονώσουμε τις εθελοντικές προσπάθειες, να τις στηρίξουμε, να τους δώσουμε ό,τι χρειάζεται για να μπορέσουν να δώσουν έργο. Να κοιτάξουμε να θεμελιώσουμε και άλλα πράγματα στο Δήμο. Παραδείγματος χάρη, η διαβίου εκπαίδευση, κάποιοι από το Σύλλογο εδώ πέρα είπανε. Υπάρχει αναγκαιότητα. Σε αυτό δεν έχουμε κάνει κάτι. Είναι σημαντικό. Η διαβίου εκπαίδευση που πρέπει να γίνει μέσα σε στρώματα της κοινωνίας μπορεί να οργανωθεί στο Δήμο Κηφισιάς. Να γίνουν μαθήματα και δεξιότητες για ανέργους, για άτομα με ειδικές ανάγκες, για οτιδήποτε άλλο. Μπορούμε να κάνουμε κι άλλα.
Εκφράζω, κλείνω εδώ γιατί πραγματικά είναι πάρα πολλά πράγματα αυτά τα οποία θα μπορούσα να πω, λέγοντας και κάνοντας μια έκκληση στο Προεδρείο να διοργανώσουμε πραγματικά μια ημερίδα που να έχει στόχο την εκπαίδευση και πώς πρέπει να είναι ο χαρακτήρας από εδώ και πέρα σχέση με την αυτοδιοίκηση. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Σκορδίλη. Κυρία Μουστάκη. Ευχαριστώ, Πρόεδρε. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομη. Άλλωστε, έχω καλυφθεί σε πάρα πολλά σημεία από τους συναδέλφους. Αλλά θα ήθελα να αναφερθώ σε μερικά σημεία της εισήγησης του κυρίου Σφαντού. Σέβομαι, βέβαια, την ιδεολογική άποψη του συσπήρωσης και σε πάρα πολλά σημεία συμφωνώ και μαζί του. Στο δικό μου, όμως, ιδεολογικό πιστεύω, δεν αποκλείεται να συνεισφέρουν οι γονείς οικονομικά όσοι μπορούν και με προσωπική εργασία όσοι δεν εργάζονται και μπορούν, βεβαίως. Είναι μια κοινωνική προσφορά. Αυτό λέγεται θελοντισμός. Ακόμη, οι συνταξιούχοι ενεργού γύρατος, όπως σου λέτε, μπορούν να προσφέρουν στα παιδιά περισσότερα από όσα κάποιοι νέοι νομίζουν και που χωρίς ίσως να καταλαβαίνουν, δημιουργούν έναν ηλικιακό φασισμό, κοινωνική διάκριση θα έλεγα. Από όσο ξέρω, τα παιδιά που έχουν μεγαλώσει σε ένα σπίτι μαζί με παππούδες γίνονται πιο ισορροπημένοι έφηβοι και ενήλικες. Όσον αφορά στις κτηριακές υποδομές, συμφωνούμε ότι θα πρέπει να είναι κατάλληλες και με βάση όλες τις προδιαγραφές ασφαλείας και υγιεινής και το διδακτικό προσωπικό, καθώς και το βοηθητικό, να είναι παρκές και κατάλληλο, αλλά και αξιοκρατικά επιλεγμένο. Προτεραιότητα όλου αυτού του Δημοτικού Συμβουλίου θεωρώ ότι είναι τα παιδιά. Και πρέπει να διεκδικήσουμε και να διεκδικούμε ό,τι μπορούμε, ό,τι μας ανήκει και όλο και περισσότερο. Να επιδιώξουμε το καλύτερο. Και ας είναι εχθρός του καλού, όπως είπε ο κύριος Κανακάκης. Ευχαριστώ. Ο κύριος Δημάκης. Πολύ σωστά ο Πρόεδρος. Αναφέρομαι τώρα σε εσάς, κυρία Γραμματέα. Είπαν ορισμένοι συνάδελφοι ότι ορισμένα ψηφίσματα ή ανακοινώσεις είναι υποχρεωμένα από το νόμο να διαβάζονται και από τον κώδικα και να τα μαθαίνουμε όλοι, υποχρεωμένοι από τον νόμο. Εδώ ακούστηκε από συνάδελφο ότι κακώς τα φέρανε και κακώς τα διαβάσανε. Λυπάμαι πάρα πολύ γι' αυτό, γιατί διεκδικούν θέση διοίκησης, δηλαδή διεκδικούν θέση φήμωσης. Έρχεται δηλαδή, έτσι το βλέπουν να έρχεται. Καλά κάνανε και τα φέρανε όλοι και καλά κάνανε και τα διαβάσανε για να μάθουμε. Σας είπα, σήμερα πήρα δύο θέματα εγώ αυτά εδώ που τα βρήκα στο τραπέζι. Αυτό το είχα πάρει και το είχα μελετήσει πάρα πολύ καλά, γιατί με ενδιέφεραν όλα αυτά τα οποία πολύ καλά έκανε ο συνάδελφος ο Σφαντός και τα έφερε. Αναφυσβήτα, εγώ δεν τον κρίνω καθόλου, μα καθόλου, ότι είναι λάθος. Λάθος δεν είναι καθόλου. Η τοποθέτησή του στο σημερινό Δημοτικό Συμβούλιο, εν τέλει και στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου, ήταν λάθος. Αυτά ήταν θέματα βουλής. Διότι πρέπει να γνωρίζουμε ότι όλα τα κτίρια των παιδικών σταθμών μπορούσατε να τα μάθετε προτού το γράψετε, να πάρετε ότι γίνανε δύο νηπιαγωγεία και δύο παιδικοί σταθμοί μετά τον τελευταίο σεισμό της Νέας Ερθέας, αν θυμόστε που πέσανε, με πολύ μεγάλες αυλές, μεγάλη αντισεισμική θωράκιση, διότι όπως πρέπει να γνωρίζετε κατασκευάστηκαν μετά τον τελευταίο σεισμό, όπως είπαμε, και σύμφωνα με τον τελευταίο αντισεισμικό κανονισμό που υπάρχει ενισχύ. Άρα το ένα κατηγορητήριο και από αυτά που λέτε έχει βγει έξω. Στις ερωτήσεις που σας έκανα δεν πήρα σωστές και πιστικές απαντήσεις. Αυτό με πόνεσε περισσότερο, διότι όπως σας είπα δεν μπορείτε να αναφέρετε και να κατηγορείτε χωρίς να μπορέσετε να αποδείξετε αυτά που αναφέρατε. Πήγατε σε ένα στάδιο πολιτικολογίας που για μένα εδώ πρέπει να το αποφεύγουμε σε αυτή την αίθουσα. Υπάρχουν κάτω οι κύριοι εκεί, ανάθεμα να τα λύσουν. Να τα λύσουν. Σίγουρα υπάρχουν από την 1η-1η του 2011 τα πρακτικά του Δημοτικού Συμβουλίου που ό,τι έχει προταθεί για ψήφισμα σε ό,τι αφορά τους παιδικούς σταθμούς, εσείς προσωπικά, με τα λύπης μου το λέω, είστε ο μοναδικός Δημοτικός Σύμβουλος που έχετε ψηφίσει αρνητικά σε όλα. Και αυτά είναι στα πρακτικά. Αυτό είναι αληθές και σας προκαλώ να μου πείτε αν έχετε ψηφίσει ένα υπέρ. Κύριε Δημάκη, δηλαδή, σε μένα να απευθύνεστε δηλαδή, καλύτερα. Μάλιστα, είτε είχε ζαστά ένα πόν, κύριε. Ναι, εντάξει, συγγνώμη. Και κάπου έπρεπε να απευθυνθώ. Έχετε δίκιο. Τώρα ήρθα. Είχατε ψηφίσει, ναι, μάλιστα. Είχατε ψηφίσει κατά. Και σας λέω ότι
Για μένα ήταν λάθος, διότι αν ψηφίζαν όλοι κάτω, δεν θα υπήρχαν παιδικοί σταθμοί και δεν θα ήταν κανένα παιδάκι στους παιδικούς σταθμούς. Γιατί δεν θα το είχε λύσει η κεντρική διοίκηση, αποκλείεται να το έλυνε. Ειδικά στο θέμα του φαγητού, όχι μόνο δεν δώσατε πιστική απάντηση, αλλά αυτή ήταν και όχι αληθή. Λυπάμαι γι' αυτό, γιατί δεν ξέρω τι κρύβεται πίσω από αυτή τη σκοπιμότητα. Ειλικρινά, θα σας ρωτήσω κατηδίαν έξω. Μόνον. Κατηδίαν. Διότι αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρό. Μην κάνετε διάλογο. Για τα παιδιά που είπατε ότι σητίζονται λάθος. Κλείνοντας, ήθελα να σας πω ότι όλα αυτά μπορούσαν να κάνουμε και ένα βήμα παραπάνω, πολύ πιο σωστό, να συνεργαστείτε και να είστε πιο κοντά στους συλλόγους των παιδικών σταθμών, με τον υπεύθυνο του νομικού προσώπου, όπως επίσης και με το προσωπικό, το διευθυντικό των σταθμών, οπότε νομίζω ότι θα είχαμε καλυτέρευση 100% αν είχατε συνεργαστεί και να μην είσαστε τελείως αντίθετοι σε κόντρα. Αυτό εγώ δεν μπορώ να έτσι να καταλάβω σαν τοποθέτηση, ενώ μπορούσατε να πάτε και να συζητήσετε και αν μπορούσαν και περνούσαν από το χέρι τους να γίνει κάτι, θα το έκαναν. Αυτά, κύριε Πρόεδρε, δεν είχατε. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Δημάκη, και ευχαριστούμε για το ήπιον της συζήτησης και της κουβέντας σας. Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Μαρκεσίνης. Ευχαριστώ και πολύ, κύριε Πρόεδρε, και εγώ. Δεν θα σας κουράσω πολύ. Εγώ θα δώσω τίτλους και νούμερα και πιστεύω ότι τα νούμερα πάντοτε λένε την αλήθεια και η αλήθεια δεν μπορεί να είναι παρά ότι αυτή η Δημοτική Αρχή έχει πραγματικά ως πρώτη προτεραιότητά της την παιδεία και τις δαπάνες για αυτή. Εγώ θα πιάσω λίγο τον τομέα που αφορούν δαπάνες για κατασκευή έργων, υποδομής που αφορούν τις σχολικές μονάδες του Δήμου μας. Το πρώτο λοιπόν που θα σας πω, το πρώτο έργο που εκπονείται έχει τελειώσει, είναι σε εξέλιξη αυτή τη στιγμή, είναι επισκευές και συντηρήσεις σχολικών κτηρίων του Δήμου Κηφισιάς. Συνολική δαπάνη προϋπολογισμού 2.365.764 ευρώ. Δεύτερον, πρώτο Δημοτικό Σχολείο Κηφισιάς. Ανάπλαση, αναδιαρρυθμίσεις, διατηρητέο και προσθήκη πτέρυγας. Προϋπολογισμός 3.353.978 ευρώ. Τρίτον, κατασκευή τρίτου βρεφονηπιακού, τον είχαμε. Προϋπολογισμός 1.122.310. Τέταρτον, πρόγραμμα Εξοικονομώ Δημοτικής Ενότητας Νέας Ερυθρέας. Αφορά και ανακατασκευή κτηρίων με αλλαγές κουφωμάτων, κατασκευή και λήφους θερμομόνωσης, αλλαγές καυστήρων, συνδέσεις με το δίκτυο αερίου. Συνολική δαπάνη 560.000 ευρώ. Πρόγραμμα Εξοικονομώ Κηφισιάς 460.000 ευρώ. Εάν σε αυτά τα χρήματα που αναφέρθηκαν εδώ, πραγματικά ηλικιώδη ποσά, προσθέσεις 200 με 300.000 χρήματα, τα οποία έτσι μου έρχονται στο μυαλό τώρα πρόχειρα, τα οποία έχουν δοθεί μέσα από άλλες ευρύτερες εργολαβίες, σύν την χρηματοδότηση των νομικών προσώπων των φορέων των σχολείων, αυτό ένα πράγμα δίνει, ότι η Δημοτική αυτή αρχή έχει πραγματικά ως πρώτη προτεραιότητα την παιδεία. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Μαρκεσίνη. Το λόγο έχει ο κύριος Μπιτζάνης. Η κυρία Κεφαλά και η κυρία Πιτίδη και κλείνει ο κύριος Δημάρχος. Ναι, κύριε Βαδέρα. Θέλω να πιστεύω ότι η παιδεία και η υγεία δεν έχουν περιθώρια για την παράθεση. Αντιφέτως, είναι δύο τομείς που πρέπει να μας ενώνουν. Τα πάντα εξαρτώνται από τα οικονομικά, όπως είπαν οι συνάδελφοι. Κάτω από αυτές τις συνθήκες, αισθάνομαι την ανάγκη να συγχαρώ τον Δήμαρχο, τους πολιτικούς προϊσταμένους και όσους ασχολούνται με αυτό το αντικείμενο που λέγεται παιδεία, το ευαίσθητο. Σε λεπτομέρειες με έχουν καλύψει οι συνάδελφοι και εύχομαι καλό κουράγιο και καλή συνέχεια σε όλους. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Μπιτζάνη. Η κυρία Κεφαλά. Καλησπέρα σας. Εγώ ήθελα να πω ότι πραγματικά είναι ένα πάρα πολύ ευαίσθητο θέμα. Την ευαισθησία του όμως ο Δήμος την έδειξε το 2003, όταν σε πολύ καλές εποχές πραγματικά, ήταν ο πρώτος που οργάνωσε το κοινωνικό φροντιστήριο για παιδιά του Δημοτικού, Γυμνασίου και Λυκείου στις εργατικές κατοικίες. Και πραγματικά δώσαμε τεχνογνωσία στους άλλους Δήμους για την πρωτοπορία αυτή. Και φέτος
Λειτουργούμε επίσης στον Άγιο Νεκτάριο το φροντιστήριο για παιδιά του Δημοτικού. Όμως από πέρυσι ξεκίνησε σε συνεννόηση η κοινωνική πρόνοια του Δήμου Κηφισιάς με τους εθελοντάς καθηγητάς και τους συλλόγους γονέων και κηδεμόνων, και είμαστε πάλι ο πρώτος Δήμος που οργάνωσε το κοινωνικό φροντιστήριο για παιδιά γυμνασίου και λυκείου. Αυτά λοιπόν δεν είναι απλά θέματα τα οποία δεν ξέρω πόσο ξέρει ο κόσμος, διότι το να δημοσιεύεις είναι πάρα πολύ εύκολο, αλλά θέλει χρήματα. Εμείς τα χρήματα δεν τα χρησιμοποιούμε για δημοσίευση, τα χρησιμοποιούμε για έργο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε την κυρία Κεφαλά. Ήθελα να προσθέσω στον κύριο Μαρκεσίνη και το εξής, ότι έχει βγει άδεια, έχουν ολοκληρωθεί τα τεύχη δημοπράτησης για το ένατο δημοτικό σχολείο στο γράμμο Φίνικα, των Αδαμών, όπου κυνηγάμε τώρα χρηματοδότηση. Εφόσον εγκριθεί η χρηματοδότηση, θα ξεκινήσει η ανέγερση. Το ίδιο συμβαίνει και με το 10ο δημοτικό σχολείο, νηπιαγωγείο, το οποίο βρίσκεται στην περιοχή Ούλεν. Ολοκληρώνονται τα τεύχη δημοπράτησης, οπότε και γι' αυτό θα πάμε για χρηματοδότηση. Συνεπώς, κάθε τόσο θα συμπληρώνουμε κι άλλα, γιατί μας διαφεύγουν τόσα πολλά που πρέπει να τα έχουμε καταγεγραμμένα. Κύριε Πιτίδη. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ θα κάνω μερικές παρατηρήσεις. Είναι γεγονός ότι περνάμε πολύ δύσκολα, ότι αφανιζόμαστε σαν έθνος, διαλυόμαστε σαν κράτος, και με πολύ πικρία παρατήρησα ότι αντί να κάτσουμε κάτω και να βρούμε τα πράγματα που μας ενώνουν και που θα βοηθήσουμε, που θα βοηθήσουν να αντισταθούμε ή να σταματήσουμε αυτή την κατρακύλα, καθόμαστε και κάνουμε αντιπαράθεση, πολιτική αντιπαράθεση, κάτι που δυστυχώς επί αιώνες είναι η καταστροφή της Ελλάδας. Η Ελλάδα μεγαλούργησε όποτε όλοι ήμασταν ενωμένοι. Και η Ελλάδα καταστράφηκε όποτε αρχίζαμε και τσακωνόμαστε μεταξύ μας. Πιστεύω ότι πρέπει να αντισταθούμε με κάθε τρόπο. Και παρακαλώ, ο καθένας μας χωριστά, αλλά κυρίως όλοι μαζί. Και όταν λέω όλοι μαζί, χωρίς ετικέτες, ΚΚΕ, Σαμαράς και διάφορα. Είμαστε Έλληνες, αυτή τη στιγμή βάλετε το ελληνικό έθνος, διαλύεται το ελληνικό κράτος και εμείς ακόμα καθόμαστε και παίζουμε και βάζουμε ταμπέλες. Εγώ ανήκω σε αυτή την παράταξη, εσείς την άλλη, και τρογόμαστε μεταξύ μας, αντί να δούμε πού είναι οι αδυναμίες μας, πού είναι τα προβλήματα, να κάτσουμε να βρούμε την κοινή συνισταμένη και τι μπορούμε να κάνουμε όλοι μαζί. Λυπάμαι λοιπόν πάρα πολύ για το επίπεδο του Δημοτικού Συμβουλίου, με συγχωρείτε πάρα πολύ, αλλά κάθε φορά γι' αυτό μιλάω πάρα πολύ λίγο, διότι όταν ακούω εδώ μέσα να γίνονται τσακωμοί, αντί να προσπαθούμε να βρούμε λύσεις και να δώσουμε κατευθύνσεις, εγώ θλίβομαι πάρα πολύ. Ασφαλώς και είμαι υπέρ της αντίστασης, αλλά είμαι και κατά της βίας. Θα μου πείτε, συμβαδίζουν? Βεβαίως και συμβαδίζουν. Και παίρνω την ευκαιρία αυτή τη φορά να συγχαρώ δημόσια τους πανεπιστημιακούς, τους διοικητικούς, διότι ομολογώ ότι μέχρι στιγμής θεωρώ ότι είναι οι μόνοι που αντιστέκονται σε αυτή την κατρακύλα. Κανείς μέχρι τώρα δεν αντιστάθηκε, μόνο με λόγια. Μόνο οι πανεπιστημιακοί, οι διοικητικοί έχουν καταφέρει και έχουν μπλοκάρει κάποια πράγματα. Οι άλλοι όλοι μόνο φωνάζουν. Μόνο λένε, μόνο προσπαθούν να προβάλλουν το εγώ τους, να πούν αυτοί κάνουν και τελείωσε. Εάν έχετε λοιπόν να πείτε κάποια δημιουργικά πράγματα, κάτι που θα μπορούμε να κάνουμε όλοι μαζί και να προχωρήσουμε, ευχαρίστως. Αλλά αν ερχόμαστε εδώ για να τρώμε την ώρα μας και να τσακωνόμαστε και ποιος έχει δίκιο και ποιος δεν έχει, λυπάμαι πάρα πολύ. Ασφαλώς και η παιδεία είναι από τα πιο ουσιαστικά πράγματα και δείχνει ότι έχουμε έλλειψη παιδείας ο τρόπος που συμπεριφερόμαστε και που μιλάμε.
Χρειαζόμαστε λοιπόν παιδεία. Και χρειαζόμαστε σωστή παιδεία. Αλλά όχι με καυγάδες. Δεν λύνονται τα θέματα με τέτοιες αντιπαραθέσεις και διαπληκτισμούς. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Πιτίδη. Απλά είμαστε λίγο ζωηροί. Τίποτα άλλο. Και θεωρώ ότι μέσα από αυτή τη ζωηράδα κάτι βγαίνει. Δεν έχουμε αντιπαλότητα, ούτε αντιπαράθεση. Εξάλλου, κάθε φορά εδώ είμαστε όλοι και μιλάμε για το Δήμο. Ο κύριος Δήμαρχος έχει το λόγο να κλείσουμε τη συζήτηση. Ευχαριστώ. Τα θέματα που έβαλε ο συνάδελφος ο κύριος Φαντός, το θέμα της παιδείας που εδώ και ένα μήνα προσπαθούμε να το βάλουμε, είναι πράγματι ένα από τα σημαντικότερα θέματα που απασχολεί την τοπική αυτοδιοίκηση. Αν και είναι ένα θέμα το οποίο κατά βάθος το χειρίζεται και κύρια το χειρίζεται όπως έχει την αρμοδιότητα η κυβέρνηση, η Βουλή, το κράτος. Γνωρίζω πάρα πολύ καλά και το λέω και στους συναδέλφους που δεν το γνωρίζουν ότι εδώ είναι ειδοποιώς διαφορά του κομματικού φορέα του κυρίου Σφαντού με όλους τους υπολείπους. Δεν πιστεύουν στην τοπική αυτοδιοίκηση, την οποία την αποκαλούν τοπική διοίκηση. Και με αυτόν τον τρόπο ανατρέπουν όλα τα άλλα τα οποία έχουν στο μυαλό τους όλοι, όπως αυτό που μίλησε η κυρία Πιτίδου και όλοι, λέγοντας ότι εμείς είμαστε μέρος κεντρικής διοίκησης, καλούμενη τοπική διοίκηση. Γι' αυτό φέρνει τέτοιο θέμα εδώ στο Δημοτικό Συμβούλιο. Είναι μόνιμη θέση του κομματικού φορέα αυτού σε όλα τα όργανα, είτε συνδικαλιστικά, είτε στον πρώτο βαθμό, είτε στο δεύτερο βαθμό της αυτοδιοίκησης. Δηλαδή, ότι δεν υπάρχει αυτοδιοίκηση. Αυτό είναι θέση τους. Άρα λοιπόν γι' αυτό έρχεται ένα θέμα της παιδείας στο Δημοτικό Συμβούλιο. Και δεν έρχεται ένα θέμα που θα απασχολούσε το Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί ο παιδικός σταθμός Χ έχει 25 παιδιά το τμήμα και δεν έχει 20 πόσα έπρεπε. Γιατί δεν έχει αυτό και δεν έχει εκείνο. Μίλησε κάποιος πριν από το ακροατήριο, που το άκουσα μέχρι εδώ, γιατί εκτός όλων των άλλων καθόταν και δίπλα στο μικρόφωνο της εταιρείας που κάνει τη μαγνητοφώνηση, λέγοντας για copy-paste επιστολές. Copy-paste, κυρίες συνάδελφοι, είναι αυτό το έγγραφο που μοίρασε η Λαϊκή Συσπήρωση. Θα σας αποδείξω πού. Σε δύο σημεία. Είναι οι ερωτήσεις που έκανε στη Βουλή το ΚΚΕ στις 21/6/2013, που έλεγε τα ίδια πράγματα με μία διαφορά. Εκεί ζητούσε να γίνει αξιοποίηση των ευρωπαϊκών πόρων μαζί με την κρατική χρηματοδότηση. Να εξασφαλιστεί ένταξη δημόσιους παιδικούς σταθμούς σε όλη τη χώρα όλων των παιδιών που κάνουν αίτηση οι γονείς τους, να μην κλείσει κανένας παιδικός σταθμός, να αξιοποιηθούν κατάλληλα δημόσια και δημοτικά κτίρια και να λύσουν οι νέοι παιδικοί σταθμοί. Και στο δεύτερο σημείο, ξανά το γραφείο τύπου του ΚΚΕ στις 23/8/2013 καλεί τις λαϊκές οικογένειες, τα νέα ζευγάρια, τους εργαζόμενους παιδικούς σταθμούς. Άμεση κρατική επιχορήγηση. Διαβάστε την ανακοίνωση μοίρας. Είναι ακριβώς copy-paste. Και δεν θα το έλεγα αν δεν το αναφέρω ο κύριος προηγουμένως. Όλη η ανάκληση. Αυτό λοιπόν... Αυτό παρακαλώ, δεν θέλω το ακροατήριο να κάνει πολύ, την ψυχραιμία. Παρακαλώ πολύ, θα δεν ακούσετε. Δεν είναι κανενός αποκλειστικότητα το να γνωρίζει τα θέματα. Δεν μπορεί να γνωρίζει τα θέματα μόνο το ακροατήριο που ήρθε σήμερα να στηρίξει τον κύριο Σφαντό. Τα γνωρίζουμε κι εμείς. Προχωράμε. Δεν υπάρχει αντιπαράθεση μαζί σας. Ούτε με τον ΚΚΕ, ούτε με κανέναν. Αυτή η δημοτική αρχή είναι πάνω από κόμματα. Στέκεται μόνο στα προβλήματα του Δημότη. Είτε ο Κηφισιώτης είναι στις εργατικές, είτε είναι στο Μορτερό, είτε είναι στην Πολιτεία, είτε είναι στον Κοκκιναρά. Αυτή η δημοτική αρχή έχει βάλει τρεις προτεραιότητες. Και κλείνονται όλα μέσα σε δύο λέξεις. Κοινωνική αλληλεγγύη. Δεν είμαστε αυτοί οι οποίοι κάναμε φαραωνικά έργα. Δεν είμαστε αυτοί που κάνουμε φεστιβάλ. Δεν είμαστε αυτή η δημοτική αρχή που ξοδεύει τα λεφτά της σε ταξίδια, σε συνέδρια, από εδώ και από εκεί. Είμαστε η δημοτική αρχή που στηρίζει τον άνεργο. Έχουμε πάρει τα περισσότερα προγράμματα ανεργίας για την καταπολέμηση ανεργίας μέσω της κοινωνικής μέρημνας. Στηρίζει αυτόν που δεν έχει ακόμα και να φάει, γιατί δίνουμε συσίτια στον κόσμο. Είμαστε η δημοτική αρχή η οποία δίνει ακόμα και χρηματικά βοηθήματα. Ρωτήστε την αντιδήμαρχο που μόλις μπήκε. Είμαστε αυτή η δημοτική αρχή που στηρίζει όλους τους γονείς που ζήτησαν να πάνε σε παιδικό σταθμό. Και μπερδεύετε, κύριοι συνάδελφοι, όταν λέτε ότι υπάρχουν κάποιοι ότι πρέπει να είναι άνεργοι, ότι οι άνεργοι δεν παίρνουν. Αυτοί είναι μόνο με τα βάουτσερ που χρηματοδοτούνται.
Αυτός ο Δήμος δεν παίρνει μόνο αυτούς που χρηματοδοτούνται, τους γονείς και τα παιδιά, τους παίρνει όλους, όπως το είπαμε πριν και το απέδειξε με στοιχεία και ο κύριος Αυλίτης, ο εντεταλμένος σύμβουλος. Διότι εμείς παίρνουμε και τα βάουτσερ και τα έχουμε διεκδικήσει από το Υπουργείο, αλλά παίρνουμε και όλους τους οποίους φέρνουν τα παιδιά τους παιδικούς σταθμούς. Και εδώ πρέπει να δώσουμε όλοι συγχαρητήρια στο επίπεδο των παιδικών σταθμών, στους ανθρώπους που είναι μέσα στους παιδικούς σταθμούς. Αυτούς οι οποίοι αφήνουμε τα παιδιά μας και φεύγουμε και πάμε στη δουλειά μας ή οπουδήποτε αλλού πάμε και ξέρουμε ότι είναι ήσυχοι και εκπαιδεύονται, δηλαδή στους εκπαιδευτικούς, στους παιδαγωγούς και σε όλους τους υπολείπους. Αυτοί μαζί με την κτηριακή υποδομή, η οποία είναι στο υψηλότερο επίπεδο που θα μπορούσε να είναι σε δήμους, αυτοί μας έχουν κάνει ελκυστικούς. Και να ξέρετε ότι έρχονται πάρα πολλοί γονείς και σπάνε τα τηλέφωνα και τα δικά μου και των συμβούλων όλων από την Πεύκη, από το Μαρούσι, από το Διόνυσο, από το Μενίδη, από τους Τρακομακεδόνες για να φέρουν τα παιδιά τους στην Κηφισιά, στους παιδικούς σταθμούς. Όπως επίσης και στα δημοτικά σχολεία. Πηγαίνετε να δείτε πόσα παιδιά από τα Μελίσια πηγαίνουν στο 5ο Δημοτικό Σχολείο. Πηγαίνετε να δείτε πόσα παιδιά από τη βορειότερη Αττική πηγαίνουν στο 3ο Γυμνάσιο, στο Γυμνάσιο της Νέας Ερυθρέας και στο 3ο Λύκειο και στο 3ο Δημοτικό στη Νέα Κηφισιά. Γιατί όλα αυτά? Γιατί εμείς εδώ δίνουμε όλα τα λεφτά που μας έρχονται από το κράτος για την παιδεία και δίνουμε και λεφτά του Δήμου. Σας είπε πριν ένα νούμερο. Να ξέρετε ότι 1 εκατομμύριο κάτι παραπάνω στους παιδικούς σταθμούς. Να ξέρετε ότι είναι άλλα τόσα για τα γυμνάσια και τα λύκεια. Και να ξέρετε ότι δίνουμε και όλο το ΦΙΧ, αυτό που πληρώνουν όλοι οι δημότες μέσω της ΔΕΗ. Ενώ αλλού τα παρακρατάνε για να καλύψουν τα ελλείμματα. Και αυτά γιατί? Γιατί ο Δήμος είναι νοικοκυρεμένος, έχει τη δυνατότητα και δίνει προτεραιότητες. Και η προτεραιότητά μας είναι η παιδεία, το κοινωνικό πρόσωπο του Δήμου και η νεολαία με έκφραση τον πολιτισμό και τον αθλητισμό. Έτσι είμαστε, έτσι θα προχωρήσουμε. Άρα λοιπόν, σύμμαχοι είμαστε, κύριε Σφαντέ, στα τσίματά σας. Σύμμαχοι. Τα διεκδικούμε όπως τα διεκδικείτε κι εσείς. Μόνο που εμείς τα διεκδικούμε χτυπώντας πόρτες και τρέχοντας, καταθέτοντας τεχνικά δελτία. Η τεχνική μας υπηρεσία είναι οπλισμένη με πάρα πολύ καλό προσωπικό και καταθέτει για σχολεία. Σας είπανε πριν πόσα λεφτά έχουμε πάρει για τα σχολεία. Και έχουμε τα καλύτερα σχολεία. Τρέχουμε για το. Ο κύριος Διονυσός δεν έχει κοιμηθεί 2 μέρες για να αντιμετωπίσει ένα πρόσκαιρο πρόβλημα στον νηπιαγωγείο των Αδαμών. Δεν ξέρει το καθένας τι προσφέρει. Άρα λοιπόν, αρνούμαστε ότι δεν φροντίζουμε την παιδεία. Φροντίζουμε την παιδεία. Διαφωνούμε στο θέμα το βασικό. Ότι εσείς θέλετε να υπάρχει απόλυτη κομματική χρηματοδότηση. Εμείς λέμε ότι παίρνουμε τα χρήματα που μας δίνουν και τα αξιοποιούμε. Αυτή είναι η πολιτική μας. Και παράλληλα, με εθελοντική εργασία, συμπληρώνουμε τα υπόλοιπα. Γιατί δεν μπορεί να κάνει εθελοντική εργασία, δηλαδή ένας δημοτικός σύμβουλος που ξέρει να φτιάνει ένα καυστήρα, κύριε Σφαντέ? Πρέπει να το κάνει το κράτος και να το πληρώσει. Ή ένας γονιός που γίνει ηλεκτρολόγος και να αλλάξει δηλαδή μια γραμμή μέσα στο δεύτερο δημοτικό σχολείο, δεν μπορεί να το κάνει. Γιατί? Γιατί πρέπει να υπογραφεί πίστοση, να γίνει μελέτη, να πάει στον πάρεδρο και να κάτσουν τα παιδιά 15 μέρες, δηλαδή χωρίς φως. Όχι. Δεν συμφωνώ με αυτή την τακτική. Δεν συμφωνώ με αυτή την πρακτική. Η πρόταση λοιπόν που κάνω από εδώ και στο εξής είναι να συμμετάσχετε στην Επιτροπή Παιδείας κι εσείς, να συμμετάσχετε είτε ως κουκουέ, είτε ως Λαϊκή Σπύρος, είτε όπως θέλετε, εάν δεν συμμετέχετε ήδη, και παράλληλα να οργανώσει ο Δήμος μέσω της Δημοτικής Επιτροπής Παιδείας μία ημερίδα αμέσως μετά τις γιορτές για να λύσει όλα τα θέματα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Δήμαρχο. Επί της διαδικασίας πρέπει να, εγώ που εισηγήθηκα, πρέπει να κλείσουμε και να απαντήσουμε σε μια σειρά ζητημάτων που βάλανε οι συνάδελφοι. Νομίζω ότι έκλεισε ο Δήμαρχος, δεν μπορούμε. Να την κάνουμε, κύριε Δήμαρχε, την ημερίδα, αλλά πρέπει να κάνουμε τις συνελεύσεις που προβλέπει ο Καλλικράτης σε κάθε δημοτική ενότητα. Λοιπόν, πρέπει να πούμε δύο πράγματα. Λοιπόν, Τησίως προβλέπει και τρεις έπρεπε θέματα, να είχαμε κάνει μέχρι τώρα. Θα πούμε, κύριε Σφαντέ, νομίζω ότι έκλεισε. Τι να πούμε, άλλος εισηγείται και άλλος κλείνει. Μα κλείνει ο Δήμαρχος. Πού υπάρχει αυτή η διαδικασία? Μα κλείνει ο Δήμαρχος. Κλείνει ο Δήμαρχος. Νομίζω κλείνει ο Δήμαρχος. Αξίζει τον κόπο για 5 λεπτά έστω να πούμε δύο κλείνει πράγματα. Κλείνει ο Δήμαρχος. Κλείνει ο Δήμαρχος. Ναι. Thank you.
Ένα λεπτό, ούτε πέντε λεπτά. Τώρα δεν θα αργήσω, τα έχω σημειωμένα. Άντε, λοιπόν, σημειώστε, εντάξει. Το πρώτο ζήτημα. Εμείς ανοίγουμε αυτό το θέμα, επειδή ακριβώς το θεωρούμε πολύ σημαντικό, παρόλο που καθυστέρησε ένα μήνα να συζητηθεί τελικά, είναι η πρώτη συζήτηση. Θα επανέλθουμε κατά τη διάρκεια του χρόνου και θα ανοίξουμε το θέμα. Και μάλλον μπορεί να χρειαζόταν ένα δημοτικό συμβούλιο να ασχοληθεί μόνο με αυτό το θέμα, για να μπορέσεις να δεις όλες τις πλευρές και όλες τις λεπτομέρειες. Επίσης, εμείς δεν κρυβόμαστε ούτε στον κόσμο προεκλογικά, ούτε κατά τη διάρκεια των Δημοτικών Συμβουλίων και της θητείας για το ποιοι είμαστε. Και το ποιοι είμαστε έχει άμεση σχέση με το πώς βλέπουμε να μετασχηματίζεται και έχει μετασχηματιστεί η τοπική αυτοδιοίκηση. Γιατί πλέον δεν έχουμε να κάνουμε με αυτοδιοίκηση, έχουμε να κάνουμε με μια τοπική διοίκηση που διεκπεραιώνει ένα κομμάτι του κρατικού μηχανισμού που διεκπεραιώνει μια σειρά από πράγματα χωρίς να έχει δικαίωμα να παρέμβει. Και όσο προχωράει θα γίνεται όλο πιο σφιχτός αυτός ο δεσμός, με την καλύτερη απόδειξη οι επερχόμενες εκλογές που θα έχουν συγκεκριμένους περιορισμούς. Με την ευκαιρία θα ήθελα να πολύ επικραμματικά να τοποθετηθώ πάνω σε ζητήματα που βάλαν συνάδελφοι. Δηλαδή, κυρία Σπυλιωτοπούλου, φάνηκε ότι στην πορεία της συζήτησης ότι υπάρχουν διαφορετικές οπτικές πάνω σε αυτό το θέμα. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Και διαφορετικές προτάσεις έχουν, υπάρχουν και διαφορετικά ζητήματα. Και εδώ θα έλεγα και το εξής, ότι και εμείς με τους φορείς, οι φορείς έχουν δικαίωμα να προτείνουν, να προβάλλουν τα ζητήματα. Όμως παρόλα αυτά έχουμε και εμείς δικαίωμα ζητήματα που δεν τα εντοπίζουν οι φορείς, να εντοπίσουμε εμείς και να προωθήσουμε τις λύσεις τους. Όσον αφορά τα στοιχεία, εμείς κάναμε συγκεκριμένα και στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο και σε αυτό είπαμε συγκεκριμένα λοιπόν ότι ο κύριος Αυλίτης, ο οποίος ο ίδιος δεν απάντησε επί τούτου, δεν απάντησε γιατί καθυστέρησε μια ολόκληρη εβδομάδα να δώσει τα στοιχεία. Το είπαμε αυτό, και στην εισήγηση είπαμε συγκεκριμένα σε αντιπαράθεση με τον κύριο Διονυσότη, με άλλον Δημοτικό Συμβούλιο είπα. Λοιπόν, και είπα συγκεκριμένα για τον κύριο Διονυσότη, ο οποίος έδωσε την ίδια μέρα στοιχεία και την επόμενη μάλιστα. Για τον κύριο Σιδέρη που είπε ότι χρειάζεται και το πεζοδρόμιο. Μάλλον μας έχει φάει το πεζοδρόμιο και μιλάω και για τον εαυτό μου με την έννοια ότι οι φορές να κλείσει, να κλείσουμε. Έχω και εγώ ίδιος λείψει από το Δημοτικό Συμβούλιο, έχει να κάνει κυρίως με υποχρεώσεις στο μαζικό κίνημα. Λοιπόν, υπάρχει ζήτημα, αυτά τα ζητήματα, τα σημαντικά και της παιδείας και της υγείας, δεν είναι κακό να αντιπαραθέτουμε εδώ διαφορετικές απόψεις και προτάσεις. Δεν είναι ζήτημα δηλαδή να κλείσουν τα στόματα, να μην ακούγεται τίποτα. Δεν παλεύουμε έτσι από κοινού. Λοιπόν, κατά συνέπεια, εφόσον οι συνάδελφοι θεωρούν ότι κάποιοι συνάδελφοι, ότι κάποια αιτήματα από αυτά που θέσαμε εμείς είναι δίκαια, καλούμε λοιπόν το Δημοτικό Συμβούλιο να τα ψηφίσει. Να ψηφίσει δηλαδή τα αιτήματα που θέτει και η εισήγησή μας. Έκανε ο Δήμαρχος μία πρόταση, η οποία νομίζω ότι πρέπει να τεθεί σε ψηφοφορία, την εξής, ότι να υπάρξει μία συμμετοχή και συνεργασία με τη ΔΕΠ για να οργανωθεί μία ημερίδα, μέσα από εκεί να βγουν όλα αυτά τα συμπεράσματα, τα οποία έστω που συζητήσαμε σήμερα, για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε το θέμα όπως εσείς το θέσατε. Συμφωνούμε για αυτό. Ναι, και νομίζω πρέπει να... Σας παρακαλώ, καθίστε κάτω. Όχι, δεν μπορείτε να πείτε. Δεν μπορείτε να πείτε. Δεν σας ζητήσαμε τις προτάσεις σας. Σας παρακαλώ. Κάτσετε. Δεν μπορούμε τώρα να... για να τρομάζω είμαι εδώ. Για να σας τρομάζω είμαι. Λοιπόν, κύριε Σφαντέ, συμφωνείτε σε αυτό. Συμφωνείτε. Άρα... συμφωνούμε. Το ζήτημα και... δεν είναι εγώ προσωπικά συμφωνώ. Όχι, μα... απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Μα θέλω να ψηφίσουμε ομόφωνα την πρόταση του Δημάρχου να οργανωθεί μια ημερίδα σε συνεργασία με τη ΔΕΠ
και να εκθέσουμε η ΔΕΠ, ναι, θα συμμετέχετε, θα συνεργαστείτε. Εντάξει, και κλείνουμε εδώ το θέμα αυτό. Ευχαριστούμε πολύ. Θέλουμε να πάμε στο δεύτερο θέμα. Σε ψηφοφορία είναι ένα θέμα που... Συμφωνούμε ομόφωνα. Για τα... Τι ομόφωνα, πρέπει να ψηφιστεί από το Δημοτικό Συμβούλιο. Τελειώσαμε. Θα κάνουμε ημερίδα για να τα φτιάξουμε καλύτερα. Τελειώσαμε. Τελείωσε το πρώτο θέμα, πάμε στο δεύτερο. Κύριε Παναγιώτου, θέτουμε...